The European Economic Community was created to preserve peace. In 1993, it voted to bring down borders and promote freedom. Aiming for economic stability and growth, Euro was launched in 12 countries. In 2003, with the Treaty of Accession signed in Greece, 10 more countries joined the EU. In 2016, for the first time in European history, a country once out and not in. The political, cultural and economic consequences of this are as yet unknown. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Πάνος Παπούλιας και εργάζομαι στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Εκ μέρους του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, θα ήθελα να σας καλωσορίσω σε μία ακόμα εκδήλωση της σειράς διαλόγων του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Είμαστε ιδιαίτερα ενθουσιασμένοι σήμερα για πολλούς λόγους. Ένας από τους λόγους αυτούς είναι το ότι βλέπουμε πολλές γνώριμες φυσιογνωμίες και πολλούς καινούριους ανθρώπους. Αυτό συνέβη και στην προηγούμενη εκδήλωση και στην προηγούμενη και είναι πραγματικά χαρά μας που βλέπουμε τον ενδιαφέρον σας να διατηρείτε στο ακέραιο και να ενισχύεται. Στο ίδιο πλαίσιο είμαστε και εμείς πολύ ενθουσιασμένοι, διότι μέσα από αυτή τη σειρά εκδηλώσεων διαλεγόμαστε μαζί σας. Μαθαίνουμε μέσω των συζητήσεων για αυτά που σας απασχολούν και αυτή η διαδικασία έχει γίνει για μας ένα βίωμα. Είναι σημαντικό και η παρουσία σας μας τιμά. Είμαστε επίσης ενθουσιασμένοι, διότι η σημερινή εκδήλωση λαμβάνει χώρα σε ένα χώρο, ο οποίος υποστηρίζεται από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος μέσα από τη δωρεά του στο Δήμο Αθηναίων, η οποία σχεδόν έχει ολοκληρωθεί. Είναι ένα κομμάτι της δωρεάς που αναφέρεται στην λειτουργία των σχολείων πέρα από το τακτικό τους ωράριο και σήμερα είμαστε εδώ πέρα για να δούμε πώς πραγματικά αυτή η δωρεά εφαρμόζεται. Και θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ το δίκτυο των ανοιχτών σχολείων για τη βοήθειά τους στην δημιουργία αυτής της εκδήλωσης. Είμαστε επίσης πάρα πολύ ενθουσιασμένοι, διότι μαζί με τους εκλεκτούς καλεσμένους μας σήμερα έχουμε και δύο καλεσμένους οι οποίοι εκπροσωπούν δωρεοδόχους του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος από πολύ παλιά. Ο κ. Τσούκαλης εκπροσωπεί το ΕΛΙΑΜΕΠ. Πρώτη φορά το Ίδρυμα και το ΕΛΙΑΜΕΠ γνωριστήκαν το μακρινό 1998, αν δεν κάνω λάθος, μετά από μια μεγάλη σειρά δωρεών. Και μέσα από τη συνεργασία μας, όλα αυτά τα χρόνια έχουμε δει και το Ίδρυμα να μεγαλώνει και να αναπτύσσει τη δραστηριότητά του. Ειδικά για τον Ρόμπιν Ήμπλετ. Ρόμπιν, έχεις έρθει από το εξωτερικό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι μαζί μας. Και με το Chatham House, η συνεργασία μας έχει αρχίσει από το μακρινό 2007, δεν κάνω λάθος. Η πρώτη μας συνεργασία αφορούσε ένα μικρό ποσό σχετικά για τη διενέργεια έρευνας αναφορικά με τον τρόπο που οι 8 μεγαλύτερες δυτικές χώρες θα μπορούσαν να προσεγγίσουν τη σχέση τους με την Αφρική. Σας υποστηρίξαμε τότε, αλλά όπως κάνουμε σε όλες μας τις δωρεές, το Ίδρυμα δεν επενεύει καθόλου στην ανεξαρτησία του Chatham House και στην επιστημονική επιστασία που είχατε επί της διαδικασίας. Αυτό οδήγησε σε συνεργασία στο 2010, το 2012 και το 2014. Μέσα από αυτή τη διαδικασία είδαμε ότι είχαμε να δουλέψουμε με έναν οργανισμό ο οποίος μπορούσε να ανταποκριθεί στις προσδοκίες που περιμένουμε από τους οργανισμούς που αποδέχονται τις δωρεές μας. Και το Chatham House είδε ότι είχε απέναντί του ένα συνεργάτη ο οποίος δεν θα παρενέβαινε στην ανεξαρτησία για την οποία είναι τόσο περήφανο. Δεν μαθαίνουμε μόνο εμείς τους οργανισμούς που υποστηρίζουμε, μας μαθαίνουν και οι οργανισμοί που δέχονται την υποστήριξή μας. Έτσι, το 2015 προχωρήσαμε σε μια μεγαλύτερη δωρεά προς το Chatham House που αφορούσε την ανακαίνιση ενός χώρου στο Ινστιτούτο, το οποίο θα δίνει τη δυνατότητα του ερευνητικού προσωπικού του Chatham House να μπορέσει να μιλήσει και να έρθει σε επαφή με την επιστημονική και όχι μόνο κοινότητα του Λονδίνου και του κόσμου. Όλη αυτή η συνεργασία μας έχει φέρει στη σημερινή θέση να μπορούμε με μεγάλο ενθουσιασμό να ανακοινώσουμε τη νέα μας δωρεά προς το Chatham House ύψους 11,6 εκατομμυρίων ευρώ για τη δημιουργία της πτέρυγας Σταύρος Νιάρχος. Η δωρεά αυτή αποτελεί μία από τις μεγαλύτερες δωρεές που έχει δεχθεί το Chatham House και είναι ένα σημείο ορόσημο για την σχεδόν εκατονταετή ιστορία του Chatham House. Σας γνωρίσαμε όταν ήσασταν 87 ετών, το Ίδρυμα τότε ήταν 11 ετών, σήμερα είμαστε 23, εσείς είσαστε 99.
μεγαλώσαμε και εμείς και εσείς πάρα πολύ αυτά τα τελευταία χρόνια. Η Πτέρυγα Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος θα προσεγγίσει τη λειτουργία του Chatham House με 3 διαφορετικούς τρόπους. Ο πρώτος έχει να κάνει με την δημιουργία μιας στέγης για την Ακαδημία της Βασίλισσας Ελισάβετ που λαμβάνει η χώρα στο Chatham House. Ο δεύτερος τρόπος προσέγγισης της Πτέρυγας Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος έχει να κάνει με την επέκταση της ερευνητικής δραστηριότητας του Ινστιτούτου, την οποία θα δούμε και μέσα από τη συζήτηση που θα διενεργηθεί σήμερα. Ο τρίτος πόλος της Πτέρυγας θα έχει να κάνει με τη δημιουργία του Chatham House SNF CoLab. Όπως υποδεικνύει και το όνομα του εργαστηρίου αυτού, δεν πρόκειται απλά για εργαστήριο, πρόκειται για ένα χώρο συνεργασίας. Πρόκειται για ένα χώρο συνεργασίας μεταξύ των ερευνητών του Chatham House, πρόκειται για ένα χώρο συνεργασίας μεταξύ του Chatham House και των ανθρώπων και των οργανισμών για τους οποίους παράγει έρευνα. Και πιο σημαντικά, ίσως πρόκειται για έναν χώρο συνεργασίας και επικοινωνίας μεταξύ του Chatham House και του ευρύτερου αναγνωστικού του κοινού. Αυτό θα γίνει με εργαλεία ψηφιακά, με εργαλεία διαδραστικά και συνάδει με το πνεύμα άλλων δωρεών που έχει κάνει το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος σε οργανισμούς όπως το IMED, αλλά και άλλες πρωτοβουλίες του Προέδρου μας, όπως το Δρακόπουλος Ideas Lab στο CSIS. Είναι μεγάλη μας χαρά που σας έχουμε όλους εδώ πέρα. Συγχωρέστε μου την ειδική αναφορά στο Chatham House, αλλά είμαστε πραγματικά ενθουσιασμένοι για αυτή τη νέα συνεργασία και σας ευχόμαστε να απολαύσετε τους διαλόγους όσο θα τους απολαύσουμε κι εμείς. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε θερμά τον Πάνο Παπούλια. Να σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου στους διαλόγους του Απριλίου, αν και τίποτα δεν θυμίζει σε άνοιξη από τον καιρό εκεί έξω. Να καλωσορίσω όλους όσοι βρίσκεστε μαζί μας και από την Ελλάδα, αλλά και από το εξωτερικό, και σε λίγο θα μας πείτε ο καθένας από πού έχει έρθει και από πού έχει ταξιδέψει, έτσι ώστε να συζητήσουμε για την Ευρώπη, να συζητήσουμε για αυτό το όραμα το οποίο αρκετοί λένε ότι κινδυνεύει, άλλοι λένε ότι έχει ήδη διαραγεί και τα ρήγματα είναι σοβαρά, και υπάρχουν και εκείνοι οι οποίοι δίνουν και εξακολουθούν να δίνουν μάχη προκειμένου να κρατηθεί η Ευρώπη ενωμένη, να διευρυνθεί. Έχουμε και τις προσδοκίες χωρών μελών που θέλουν να ενταχθούν. Και βεβαίως, ένα μήνα και κάτι από τώρα έχουμε τις ευρωεκλογές. Έχει λοιπόν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να στραφούμε και στον πολίτη. Και πέρα από τις πολιτικές και όσους τις ασκούν, να δούμε και την πολιτική που αντιλαμβάνεται και που κάνει στην καθημερινότητά του ο πολίτης, ο οποίος και στο τέλος της ημέρας θα είναι εκείνος ο οποίος θα καθορίσει το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών. Καλωσορίζουμε και όλους όσοι μας παρακολουθείτε μέσω live streaming, μέσω του website snf.org. Περιμένουμε τις παρατηρήσεις, τα σχόλιά σας, τις ερωτήσεις σας. Φυσικά από όλους όσοι βρίσκεστε εδώ μαζί μας, αλλά και διαδικτυακά στο snf.org/questions. Ανά πάσα ώρα και στιγμή παρακολουθούμε όλα όσα θέλετε να σημειώσετε και τα μεταφέρουμε στους συνομιλητές μας. Να πω λοιπόν και εγώ με τη σειρά, ο κύριος Τσούκαλης είναι μαζί μας και ευχαριστούμε πολύ που είστε σήμερα εδώ, πρόεδρος του Ελληνικού Ιδρύματος Ευρωπαϊκής και Εξωτερικής Πολιτικής, ο Dr. Ρόμπιν Ιμπλέτ, και ευχαριστούμε που έχετε έρθει από το Ηνωμένο Βασίλειο. Έχουμε πολλά να συζητήσουμε, έχουμε πολλές απορίες, πολλοί έχουν παραλληλήσει όλο αυτό το οποίο παρακολουθούμε αναφορικά με το περιβόητο Brexit ως μια ταινία που σε κρατά πάρα πολύ καλά. Κάθε επεισόδιο είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, ιδιαίτερα μέσα στο Κοινοβούλιο. Οπότε έχουμε να δούμε εδώ πέρα και τι γίνεται, και τι γίνεται στο Λονδίνο, ποιες είναι οι συνέπειες και οι επιπτώσεις για την Ευρώπη, και εν τέλει να καταλάβουμε ποιος θα είναι ο ρόλος της Βρετανίας στις επικείμενες ευρωεκλογές, κυρίως για την επόμενη μέρα. Ο Κώστας Βαρότσος δεν χρειάζεται συστάσεις. Ευχαριστούμε θερμά για να δούμε με τη βοήθειά σας, κύριε Βαρότσο, και τη διάσταση του πολιτισμού και της πολιτισμικής, αν θέλετε, προσέγγισης των χωρών μελών της Ευρώπης, γιατί πολύ συχνά μιλάμε για οικονομία. Καλά, δεν το συζητώ εδώ στην Ελλάδα, αλλά όχι μόνο. Η Ελλάδα απασχόλησε πέραν ημών όλη την υπόλοιπη Ένωση. Έχουμε όμως και μια Ιταλία, η οποία αποτελεί τη βόμβα που όλοι ελπίζουν να μην εκραγεί στο σύνολο της Ένωσης. Το θέμα είναι ότι οι περισσότεροι όμως μιλάμε με οικονομικούς όρους όταν σκεφτόμαστε την Ευρώπη. Μάλλον και η Ευρώπη, η οποία, να θυμίσουμε ότι οραματίζεται και έναν κοινό Υπουργό Οικονομικών, μια ακόμα πιο ενισχυμένη και ενωμένη οικονομία, και
ξαναγυρνάμε μάλλον στις ρίζες μας. Αν είμαστε τελικά ενωμένοι για να συζητήσουμε και για την οικονομία. Η δημοσιογράφος από τη Λαστάμπα, η Φραντσέσκα Πάτσι, είναι μαζί μας και ευχαριστούμε πολύ και εσάς που θα μας μεταφέρετε καλύτερα από τον οποιοδήποτε και το τι ακριβώς σημειώνεται στην Ιταλία, και τον Νίκολας Μπεκέ. Το είπα σωστά, όχι. Μπεκεβέ. Συγγνώμη. Λοιπόν, είναι Senior Director του Kantar Public στις Βρυξέλλες, γιατί εσείς έχετε μια καλύτερη, από την πλευρά των αριθμών, αλλά έχετε μια καλύτερη εικόνα της ανάλυσης, της φυγομέτρησης και των πολιτικών, αλλά και των πολιτών και, εν πάση περιπτώσει, της τάσης που διαμορφώνεται τόσο στα κορυφαία ευρωπαϊκά γεγονότα, όσο πια και στην πλήρη τους κλιμάκωση που είναι οι ευρωεκλογές το Μάιο. Θα συνδεθούμε όμως και θα συναντήσουμε και τον Κώστα Τσοτσοπλίδη, τον εκπρόσωπο τύπου του Γραφείου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Ελλάδα, σε αυτό που συνηθίζουμε να λέμε, και είναι πάρα πολύ κλισέ οι δημοσιογράφοι, στην καρδιά των εξελίξεων. Και αυτό ακόμα πρέπει να σας πω ότι χρήζει μεγάλη συζήτηση και το έχουμε συζητήσει μεταξύ μας με τους συνομιλητές. Καλησπέρα από την Αθήνα. Θα τον έχουμε σε νομίζω δεν σας ακούμε. Όχι, αλλά ελπίζω να σας ακούσουμε σε λίγο. Έλεγα όμως ότι συνηθίζουμε να λέμε ότι η καρδιά των εξελίξεων είναι οι Βρυξέλλες, είναι το Στρασβούργο. Είπα νωρίτερα ότι για μας στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια η καρδιά των εξελίξεων, το κέντρο των εξελίξεων ήταν το Βερολίνο. Μήπως έχουμε επικεντρωθεί στην καρδιά και έχουμε χάσει όλο το υπόλοιπο, ή μήπως πρέπει να δούμε και τον υπόλοιπο οργανισμό? Βάζω ερωτήματα στο τραπέζι και έρχονται και ακόμα περισσότερα. Μέχρι να συνδεθούμε και μας λέτε όταν είμαστε έτοιμοι, θα ήθελα πολύ επιγραμματικά και σε τίτλους να αναφέρω αυτά τα οποία γνωρίζουμε όλοι μας, αυτά τα οποία ακούμε όλοι μας και αυτά τα οποία συζητιόνται αρκετά, είτε πιο επιδερμικά, είτε σε βάθος και σε αναλύσεις. Ποια είναι δηλαδή τα κυριότερα προβλήματα, ποιες είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις και τα διλήμματα που έχει να αντιμετωπίσει η Ευρώπη και για ποιο λόγο είναι τόσο κρίσιμες οι επικείμενες ευρωεκλογές. Από τη μία είναι, όπως είπαμε, το Brexit, είναι η οικονομία της Ιταλίας, είναι το προσφυγικό, το οποίο από το 2015 και μετά έδωσε την αφορμή να ξεσπάσουν πολλές παράλληλες ταχύτητες σε μία ενωμένη... Ωραία. Λοιπόν, μας ακούτε, κύριε Τσοτσοπλίδη? Εγώ σας ακούω μια χαρά, δεν ξέρω εσείς αν με ακούτε. Τώρα σας ακούμε και εμείς. Καλησπέρα από την Αθήνα. They can listen to me now. Yeah? Yes. Thank you. Ναι, γεια σας. Καλησπέρα από το Στρασβούργο. Ήμασταν στο σημείο που λέγαμε τα κυριότερα προβλήματα. Ναι, σας άκουσα. Γιατί το θέμα είναι ότι εδώ πέρα μένουμε ίσως πολύ συχνά στους τίτλους, αλλά λιγότερο κατανοούμε τι ακριβώς αυτό σημαίνει στην καθημερινότητά μας. Και θα μας βοηθήσετε εσείς να δούμε από την πλευρά του πολίτη τι σημαίνει να είσαι Ευρωπαίος πολίτης, τι σημαίνει προφανώς να έχεις και να υποστηρίζεις την εθνική σου ταυτότητα, αλλά να μην ξεχνάς ότι έχεις ευθύνη, ότι έχουμε όλοι μας ευθύνη. Γι' αυτό βρισκόμαστε άλλωστε και σε ένα σχολείο, διότι σε σχολεία θα πάμε να ψηφίσουμε και στο τέλος της ημέρας θα καθορίσουμε το αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν, πέρα από το Brexit και την οικονομία της Ιταλίας, το προσφυγικό, το οποίο απασχόλησε πάρα πολύ και πολλοί θεώρησαν ότι ήταν η αρχή του διχασμού της Ευρώπης. Άλλοι έρχονται και λένε ότι ήταν η αφορμή για να βγουν στην επιφάνεια βαθύτερα ρήγματα, τα οποία δεν είχε αντιμετωπίσει, αλλά μάλλον είχε κάπως πρόχειρα καλύψει η Ευρώπη. Βεβαίως είναι η τρομοκρατία, ένα μεγάλο θέμα το οποίο απασχολεί μεγάλες ευρωπαϊκές πόλεις. Είναι η εξωτερική πολιτική, τόσο σε συνάρτηση με την Αμερική και βεβαίως τις σχέσεις της Αμερικής με την Κίνα και πώς αυτές επηρεάζουν τον προσανατολισμό της Ευρώπης και βεβαίως η Ρωσία. Και πολλά ακόμα. Θέλω όμως ένα πρώτο σχόλιο από τον καθένα από εσάς για το ποιο είναι το διακύβευμα, αν μπορεί να αποτυπωθεί, των ευρωεκλογών που έρχονται στο τέλος του Μαΐου. Όποιος θέλει μπορεί να ξεκινήσει. Κύριε Τσούκαλη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και για την τιμή μου κάνει να συμμετάσχω σε αυτή τη συζήτηση. Μας ρωτήσατε ποιο είναι το διακύβευμα των ευρωπαϊκών εκλογών. Να θυμίσουμε πρώτα απ' όλα ότι η Ευρώπη αντιμετώπισε πολλαπλές κρίσεις τα τελευταία χρόνια. Τα καλά νέα, αν θέλετε, είναι ότι άντεξε και με εξαίρεση τη Μεγάλη Βρετανία δεν επαληθεύθηκαν οι προφητείες πολλών και διαφόρων που έλεγαν
ότι η κρίση του ευρώ, η κρίση προσφυγική θα οδηγούσαν σε διάλυση της Ευρώπης και του ευρώ. Αυτό δεν συνέβη και δεν νομίζω ότι πρόκειται να συμβεί, τουλάχιστον στο ορατό μέλλον. Τα κακά νέα βέβαια είναι ότι η Ευρώπη βγαίνει αρκετά τραυματισμένη από τις κρίσεις αυτές και επίσης διαιρεμένη. Και οι διαιρέσεις, και αυτό είναι το πολύ σημαντικό, είναι ότι οι διαιρέσεις αυτές πλέον δεν είναι μόνο μεταξύ κρατών, αλλά είναι και στο εσωτερικό των κρατών. Και οι εσωτερικές διαιρέσεις σε κοινωνίες που φαίνεται πλέον να είναι όλο ένα και περισσότερο σπασμένα σε κομμάτια, και όχι μόνο στην Ευρώπη, αλλά και στην Αμερική, κάνει την κυβερνησιμότητα, αν μου επιτρέπετε αυτή η λέξη, εξαιρετικά δύσκολη. Σε εθνικό επίπεδο, πόσο μάλλον σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Τώρα, το διακύβευμα των εκλογών. Μερικοί παρουσιάζουν το διακύβευμα αυτό ως κυρίως μια μάχη μεταξύ αυτών που πιστεύουν με διαφορετικές ιδεολογικές αποχρώσεις ο καθένας και κάθε μια. Ότι το ευρωπαϊκό εγχείρημα πρέπει να συνεχίσει, ότι η Ευρώπη πρέπει να γίνει ισχυρότερη και πιο ενωμένη για να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις εκτός και εντός συνόρων. Και τους άλλους, τους εθνικιστές, δεν χρησιμοποιώ τόσο τη λέξη λαϊκιστές, εθνικιστές, που θέλουν να πάμε πίσω. Που θέλουν να επιστρέψουν πίσω πολλές αρμοδιότητες στο εθνικό κράτος και που ουσιαστικά είναι εκείνοι οι οποίοι φαίνεται ότι δεν έχουν μάθει τίποτα από την ιστορία. Και ιστορία που πάει μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτό είναι ένα μεγάλο διακύβημα. Βέβαια, δεν είναι μόνο αυτό. Και το διακύβημα είναι επίσης ποιους ανθρώπους θα στείλουμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο που έχουν την κύρια ευθύνη για την νομοθεσία. Και μια νομοθεσία που αφορά όλους μας, αφορά την καθημερινότητά μας. Και οι συσχετισμοί αυτοί στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο θα επηρεάσουν επίσης σε σημαντικό βαθμό και τη λειτουργία των υπολείπων οργάνων εμέσως. Θα έλεγα, θα περιοριστώ σε αυτές τις παρατηρήσεις για ξεκίνημα. Θα θέλατε να... Ερχόμαστε σε πολύ λίγο. Σε πολύ λίγο ερχόμαστε στο Στρασβούργο. Ναι. Ναι. Well, let me first of all say that it's a pleasure to be here again in Athens. I'm delighted to be hosted at this event by SNF, not least as Panos was saying at the beginning, at a moment of opening a very exciting new chapter in our collaboration with SNF as well, in terms of Chatham House and the Stavros Niarchos Foundation. So the timing is good institutionally, but I think the timing is especially important in terms of the challenges facing Europe today. And as a European, like all of us on this panel, obviously I'm interested as well as concerned about the future. Where would I put the European parliamentary elections into this question, which was, I think, Anna, your question to us. This is probably the first European parliamentary election, I feel, where the contest is significantly different to before, where, in a way, to use the British expression, the genie is out of the bottle on a more sovereigntist approach to Europe and European integration. I don't want to use Brexit, actually, as the metaphor or the symptom. Brexit is almost an accident at one level. It was driven as much by very domestic political decisions undertaken by the Conservative Party in the UK. I'm not going to go into all the background here, but Britain has always been a little apart from the EU. When the question was asked, even if the time had been better, you might have had a leave vote. But certainly asking it in the middle of the chaos that was happening back in 2016 was a very big gamble, if not a rash act. But I don't think we should use Brexit as the key measurement of where the EU is going. What we do have at the moment is a much more diverse EU, and I think it's really this idea of Central European countries in particular feeling much more comfortable with their position in Europe and wanting to have their voice heard. They were countries that joined the EU to protect their sovereignty, not to build some great new project of European integration. And they now feel they can speak up at a moment of insecurity and push for a more sovereign type of European Union. We have an EU in which the domestic political situation in key member states, not just Britain, but look at France, with the rise not just of the Gilets jaunes, but potentially the
the much more dominant and persistent position of what was the Front National, now the Rassemblement National, pushing a very sovereigntist agenda. In Germany, who gave the reply to Emmanuel Macron's very ambitious vision for the future of Europe? It was not Angela Merkel, it was the potential new leader of the centre-right party, the CDU, AKK, as she's known by her acronym. And she gave a very aggressive line about, in a way, about sovereignty on the fiscal side in particular. So I think this European parliamentary election arrives at a time where the governments are still feeling incredibly insecure vis-à-vis their people, because they have not escaped, number one, the economic crisis fully, but they know that there's a much more awakened sense of national identity in most member states. And this is the first European parliamentary election that is not more about more or less Europe. What's the pace of integration? They're the first set of elections which are more about what is integration and why. And maybe we should even pull back a little bit rather than constantly going forward. Now, obviously, the stakes are huge, and I'll finish here at the beginning, because this is not just a domestic project or a domestic question for the European Union. I'm a big believer that the European Union is the most advanced experiment in international affairs in the world. We are the societies that are most aware of the limits of national sovereignty in the face of big global challenges. It's an experiment that's going to go on for a long, long time. But we're up against now countries like the United States, China, Russia, that believe they can act on their own. And in a way, Europe remains the standard bearer for all those countries who cannot determine their own future by themselves, but have to find some type of coexistence that, in a way, limits sovereignty a little bit. So I hope that these elections, while perhaps registering the truth of popular frustration, registering the fact that simply more Europe isn't the answer, that we come out stronger, because in the end, it's very important to have a strong European Union. Thank you. Κύριε Τσουτσοπλίδη. Νομίζω αυτό που πρέπει να προσπαθήσουμε να κάνουμε είναι να διατυπώσουμε το διακύβευμα με έναν συνοπτικό ίσως, βέβαια αυτό ενέχει τον κίνδυνο της απλούστευσης, ερώτημα. Νομίζω οι πολίτες αυτό που πρέπει να καταλάβουν είναι ότι το ερώτημα είναι ότι σε έναν κόσμο που υπάρχουν καταιγιστικές αλλαγές, υπάρχουν μεγάλες προκλήσεις όπως είπαν ήδη οι δύο προλαλήσαντες, πώς μπορούμε να τα καταφέρουμε καλύτερα, όλοι μαζί ή ο καθένας μόνος του, δηλαδή η κάθε χώρα χωριστά. Και εδώ νομίζω πρέπει να υπάρχει και προς τους πολίτες ένα σαφές αφήγημα για να μπορέσουν να ερμηνεύσουν περίπλοκα γεγονότα. Θα έλεγα ότι όλοι το αναφέρουν, δεν πρωτοτυπώ, ότι η παγκοσμιοποίηση και η τέταρτη βιομηχανική επανάσταση αλλάζουν τα δεδομένα εντελώς. Αυτό παράγει αποτελέσματα. Ένα αποτέλεσμα που έχει παραχθεί σταδιακά τα τελευταία χρόνια είναι ότι η Ευρώπη έχει απολέσει ένα σημαντικό μέρος της ανταγωνιστικότητάς της έναντι νέων παικτών. Κατά συνέπεια, δυσκολεύεται να εξασφαλίσει σήμερα ίσως το επίπεδο ευημερίας και κοινωνικής προστασίας που προσδοκούν ως εύλογο και εκτιμένο οι πολίτες της. Επιπλέον, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, ότι μεγάλο μέρος του πληθυσμού δεν αισθάνεται απλώς απειλημένο από αυτές τις εξελίξεις σε επίπεδο ευημερίας, αλλά αισθάνεται αποξενωμένο και σε άλλα επίπεδα, σε ένα πολύ προσωπικό επίπεδο, το οποίο είναι το γνωσιακό, δεν αντιλαμβάνεται το περιβάλλον, δεν αισθάνεται άνετα με το περιβάλλον του, είτε είναι τεχνολογικές εξελίξεις, είτε είναι ότι ζει σε μια πολυπολιτισμική κοινότητα που δεν ζούσε πριν. Και αυτοί οι Ευρωπαίοι που αισθάνονται απειλημένοι αναζητούν πρώτον μία ερμηνεία για το τι συμβαίνει και δεύτερον μία πρόταση για το πώς μπορούν να προστατευτούν από αυτές τις απειλές. Αυτοί ακριβώς οι Ευρωπαίοι, αυτό το κομμάτι του πληθυσμού, είναι πολύ ευάλωτο στο λαϊκισμό, ο οποίος προσπαθεί να του δώσει μια εύπεπτη εξήγηση και μια ανακουφιστική προοπτική. Η εύπεπτη εξήγηση την έχουμε ακούσει πολλές φορές, φταίνε κάποιες ελίτ, δηλαδή αυτοί που μπορούν να προσαρμοστούν και να κερδίσουν από αυτές τις εξελίξεις, από το πώς αλλάζουν τα πράγματα. Η ανακουφιστική προοπτική
είναι το να καταφύγουμε ξανά σε ένα οικείο περιβάλλον. Δηλαδή όπως είναι το έθνος κράτος ή ο προστατευτισμός. Όμως αυτές οι καταφυγές είναι ατελέσφορες, διότι συχνά αναφέρονται σε ένα φαντασιακό πλαίσιο, το οποίο στην πραγματικότητα δεν υπάρχει πια. Δηλαδή δεν μπορείς να επιστρέψεις πριν από 30 χρόνια, γιατί δεν υπάρχει αυτός ο κόσμος. Τώρα, αυτό που είναι σημαντικό να τονίσουμε είναι ότι αυτού του είδους το φαινόμενο που περιέγραψα δεν το δημιούργησε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Άλλωστε, το παρατηρούμε και σε άλλα κομμάτια, ειδικά του δυτικού κόσμου. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, η συζήτηση που έγινε στις προεδρικές εκλογές, νομίζω ότι ήταν παραπλήσια. Αντιθέτως, αυτό που πρέπει να τονιστεί στο πλαίσιο της συζήτησης εν ώψη των ευρωπαϊκών εκλογών είναι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση προσφέρει μια καλύτερη πιθανότητα για να μπορέσει η Ευρώπη να κερδίσει αυτά τα στοιχήματα χωρίς να υπονομεύσει τον ευρωπαϊκό τρόπο ζωής και τις κοινωνικές κατακτήσεις τις οποίες υπάρχουν. Πώς? Συχνά με τεχνικά πράγματα που είναι δύσκολο να καταλάβουν οι πολίτες, όπως είναι η αγορά. Επίσης όμως, η Ευρώπη έχει κάποια ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα που δεν έχουμε αξιοποιήσει. Ένα από αυτά είναι ότι έχουμε όριμους θεσμούς, που οι ανταγωνιστές μας δεν έχουν, και αυτό το πράγμα πρέπει να το προστατεύσουμε και να το χρησιμοποιήσουμε. Επίσης, ένα ζήτημα νομίζω που πρέπει να καταλάβουν οι πολίτες πάνω σε αυτό το δίλημμα εθνικό κράτος ή Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ότι ολοένα και περισσότερα προβλήματα που έχουμε μπροστά μας να αντιμετωπίσουμε είναι ζητήματα παγκόσμιας διακυβέρνησης. Είναι ζητήματα που πριν από 30 χρόνια ενδεχομένως μπορούσαν να αντιμετωπίσουν οι χώρες μέλη, τώρα απλά τεχνικά δεν μπορούν να το κάνουν ή δεν έχουν το μέγεθος για να έχουν την επίπτωση στην αντιμετώπιση τους. Άρα, και καταλήγω, στις επόμενες εκλογές αυτό που θα κριθεί είναι εάν θα υπάρχουν οι πολιτικές συνθήκες για να προχωρήσουμε σε αυτή την κατεύθυνση αξιοποίησης των δεδομένων που δημιουργεί η Ευρωπαϊκή Ένωση ή αν αντιστρόφως θα έχουμε μια σύνθεση πολιτική στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και στην Κομισιόν, γιατί αυτά τα δύο είναι αλληλένδετα, το οποίο θα τελματώσει πολιτικά το ευρωπαϊκό εγχείρημα και θα έχουμε εθνικισμό, προστατευτισμό ή αυταρχική διακυβέρνηση. Τα επίχειρα αυτών των τριών εξελίξεων είναι ότι θα έχουμε λιγότερες πιθανότητες να ξανακερδίσουμε το επίπεδο ευημερίας που ζητάμε, απειλείται η δημοκρατία και μπορεί να απειλείται και η ειρήνη. Είναι απολύτως κατανοητά όλα όσα περιγράψατε και νομίζω έγινε σαφές και με αναλυτικό τρόπο ποιος είναι ο βαθμός ευθύνης των πολιτών. Στη συνέχεια της συζήτησης θα αξίζει όμως να αναζητήσουμε και τις ευθύνες της Ευρώπης, που έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο να μιλάμε για τέτοιου είδους απειλές. Γιατί η απειλή της δημοκρατίας, για παράδειγμα, προφανώς και δεν γεννιέται από το ένα μεσημέρι στο άλλο απόγευμα. Κύριε Βαρότσο. Καλησπέρα. Μιλάει? Ναι, οκ. Λοιπόν, εγώ σας ακούω και έχω στο μυαλό μου όλη αυτή την εικόνα και αυτό το όνειρο που είχαμε της ευρωπαϊκής κοινότητας και ακούω τα προβλήματα να προσδιορίζονται, ακούω τα αποτελέσματα των επαναληπτικών κρίσεων που ζήσαμε αυτά τα χρόνια, ακούω την άνοδο των εθνικισμών, ακούω τον κίνδυνο, ότι υπάρχει ο κίνδυνος διάλυσης της Ευρώπης, ακούω όλες αυτές τις παθογένειες τις οποίες έχουμε μπροστά μας, όμως το διακύβευμα στις εκλογές, πάμε στο διακύβευμα στις εκλογές αυτή τη στιγμή, χωρίς να έχουμε εντοπίσει τις αιτίες οι οποίες μας έφεραν σε αυτές τις αλλεπάλληλες κρίσεις και τα αλλεπάλληλα προβλήματα τα οποία έχουμε μπροστά μας άλυτα.
κανείς δεν εξήγησε στους Ευρωπαίους πολίτες ποιες ήταν οι πολιτικές οι οποίες δημιούργησαν στην εξωτερική πολιτική, θα έλεγα, της ευρωπαϊκής κοινότητας, που οδήγησαν σε αυτό το μεγάλο κύμα μεταναστών οι οποίοι κατακλείζανε της θάλασσας με χιλιάδες θύματα και χιλιάδες τραγωδίες. Τι ήταν αυτό που οδήγησε σε αυτή? Ξαφνικά φύγανε από εκεί και ήρθαν εδώ. Ποιες ήταν αυτές οι πολιτικές οι οποίες οδήγησαν σε αυτή την κρίση? Ποιες ήταν αυτά τα λάθη που γίνανε και να γίνουν συνείδηση αυτά τα λάθη απάνω στην οικονομία, τα οποία οδήγησαν στην αποσταθεροποίηση της Νότιας Ευρώπης οικονομικά και με μια στασιμότητα αυτή τη στιγμή, ειδικά στην Ελλάδα και στην Ιταλία, της έννοιας της εξέλιξης και της έννοιας της παραγωγικότητας. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε αντιμέτωποι με τις ευρωεκλογές χωρίς να έχουμε βρει τα αίτια των διαφόρων μικρών καταστροφών ή μεγάλων καταστροφών που γίνανε αυτά τα χρόνια. Αυτό είναι πολύ σοβαρό. Διότι εμείς που αγαπάμε την Ευρώπη, εμείς που θέλουμε την Ευρώπη, δεν μπορούμε να την υποστηρίξουμε. Διότι στους πολίτες πρέπει, για να μπορέσει να σταθεροποιηθεί μια ιδέα ή ένα εγχείρημα, πρέπει να έχει μια βάση πραγματική. Πρέπει δηλαδή να αντιμετωπιστεί η πραγματικότητα με μια κριτική σκέψη. Πρέπει δηλαδή να αντιληφθούμε το πολιτισμικό φαινόμενο, το τι συμβαίνει. Αυτή τη στιγμή μοιάζει ότι η Ευρώπη μοιάζει με τον Τιτανικό που πηγαίνει προς το παγόβουνο και όλοι παίζουν τα βιολιά. Δηλαδή δεν έχουμε αντιληφθεί τα προβλήματα που συμβαίνουν. Είναι μια πραγματικά δύσκολη στιγμή για την Ευρώπη. Νομίζω ότι εάν δεν γίνει ένα θαύμα, θα έχουμε με εξελίξεις πάρα πολύ δυσάρεστες. Όμως, η κατάσταση η οποία βρίσκεται αντιμέτωπος ένας ευρωβουλευτής αυτή τη στιγμή είναι τόσο πολύπλοκη και τόσο... Έχω την αίσθηση δηλαδή ότι ο ευρωβουλευτής βυθίζεται μέσα σε μια γραφειοκρατία. Μα υπάρχουν οι θεσμοί, συγγνώμη για τη διακοπή, αλλά για να δούμε τώρα πώς συντίθενται ή αποσυντίθενται τα κομμάτια. Αλλά βασιζόμενοι σε αυτό που είπε νωρίτερα ο κύριος Τουτσοπλίδης, έχουμε ισχυρότατους θεσμούς σε σχέση ως Ευρώπη. Ενώ, κύριε Τουτσοπλίδη, αν το διατυπώνω σωστά, έχουμε ισχυρότατους θεσμούς συγκριτικά με τους αντιπάλους μας. Ναι, όχι. Εγώ μιλάω για την λειτουργία την εσωτερική της Ευρώπης. Οι ισχυροί θεσμοί οπωσδήποτε υπάρχουν στην ευρωπαϊκή κοινότητα, αλλά όμως παρόλο το ότι έχουμε ισχυρούς θεσμούς, αυτή τη στιγμή δεν έχει βγει προς τα έξω μία ερμηνεία των διαφόρων προβλημάτων που είχαμε τις τελευταίες δεκαετίες μέσα στην ευρωπαϊκή κοινότητα, τις μεγάλες κρίσεις, και αυτές οι ερμηνείες δεν έχουν μεταδοθεί στον κόσμο. Δεν έχει μεταφερθεί στον κόσμο που πάει να ψηφίσει αυτή τη στιγμή, επειδή μιλήσαμε για το διακύβευμα των εκλογών, ούτε για τα αίτια δεν έχουμε μιλήσει αυτών των μεγάλων προβλημάτων, αλλά δεν έχουμε δώσει την εντύπωση επίσης ότι έχουμε βρει τις λύσεις αυτών των προβλημάτων. Έτσι. Δηλαδή, ο μέσος Ευρωπαίος αυτή τη στιγμή δεν έχει μία αίσθηση θετική όσον αφορά το μέλλον. Και σταματάω εδώ για να μπορέσουμε να... Έχουν πάρει φωτιά τα μπλοκάκια και τα σημειωματάρια, αριστερά σας και δεξιά σας πάντως. Οπότε περιμένω μετά το διάλογο να δω τις απόψεις που θα διατυπωθούν. Φραντζέσκα. Thank you very much for your invitation. As Italian, I know that I'm here when usually I'm invited to this kind of discussion. I'm here as Italy, like the experiment, probably the only country in Europe where we have a true populistic alliance on the government. So that's why, unfortunately, we are quite often seen as an example.
But I want to add also the personal experience of being a journalist. So I'm not an academic. My job is mostly focused. I'm at the foreign desk and I work with the Middle East and Africa. And in the past years, my job changed a lot, and it was much more focused on Europe. It means that somehow Africa and Middle East are in Europe. And it's, I mean, I experienced it on my daily job. And this is, of course, related to the immigration issue. I used to work, and I still work in the country from which the new wave of immigrants are trying to join Europe. So it means I was last week and in the past weeks, Algeria, Egypt, Tunisia, Libya, Syria. But then we have the problem here in our countries, in our European Union. So this is related to the migration issue. I don't want to call it crisis because I do not believe that the numbers are really such as to talk of a crisis, but the immigration issue. And then there is another issue which is quite important, and it's only partially related to migration, and it's an issue of identity, which is a huge debate, which is very much related to the advent of the national parties and national sentiments and mood. And it's not only identity related to the others coming from Africa or Middle East, it means Islam, because that's the word which is on the backstage of every discussion on Europe. So it's not only related to Islam, but there is also an issue of identity inside Europe, Eastern and Western Europe. And it's not less important than the other one with Islam in the center. And I would like to add another question related to identity, and it's the relationship with China. China is not Islam. China is not our internal division between Eastern Europe and Western Europe. Same stuff, but with different recent history. But China give us the challenge, which we do believe only as an economical challenge, but it's not only an economical challenge, it's also a cultural challenge, and so it's an identity challenge. I mean, I do believe that this kind of discussion is very much important, even if, as a journalist, I want to add something that we have to do now in Italy, mostly, but I do believe in all the other countries in Europe, with policy and perception of policy. And are not the same, but what people seems to be care more is perception of policy, cohesion, coexistence, and what else. And we have to deal with it. Me as a journalist, and so as a representative of media, and but I think all the actors on this panel and in the European institution. The last issue, which is a positive issue, is that as a journalist, again, I want to note that for the first time, European election and so European institution and European mechanism are very much crucial in the national policy. I've never been in 20 years of career, I never worked so much on European election as this time. So the impression is that this time European election count and people care about them. So we have an occasion. That's it. Thank you. Nicholas. First, I'm glad to be here with you. Thanks a lot, SNF, for the invitation. My name is Nicolas Bécuve. I work at the public division in Brussels of Kantar. Our company is a leading research company, an international research company, advising governments and institutions. And we're working for the European Parliament and European Commission through Eurobarometer surveys or projections on the European elections and the election night. So I wanted to add a few things on what was said. The first thing is that
the context of these elections is very much different, which is obvious, from 2014. But there are a lot of also positive aspects. So I'm going to start with the positives. The membership of the European Union. When you ask European citizens whether they believe it's a good thing or a bad thing to be part of the European Union, you have more than 60% of Europeans who say it's a good thing. Very few people actually said it's a bad thing. And this figure actually rose through the years. Next, actually, we got the record last October on the number of people who said it's a good thing. So in the public opinion, the European public opinion, the European acquis is something that they really much favor, and there is not, we cannot see in European public opinion a tendency to leave. And it's reflected on the speeches or the positions of the so-called populists or nationalists who change their arguments towards Europe. So it's an important piece of context. The other piece of context is the economic crisis. In 2014, Europe was in deep European economic crisis. Now the situation is better. And you can see that for the first time as well in October, we saw a majority of Europeans who said that the situation of their national economy is good. So that's for the positive. The other positive I would say is that we are talking about Brexit. And in the Eurobarometer for the European Parliament, we asked European citizens whether, if there was a referendum, whether they would vote to stay in the EU or to leave the EU. And Μία διακοπή, συγγνώμη, αλλά θα πρέπει να αποδεσμεύσουμε τον κύριο Τσοτσοπλίδη. Δυστυχώς δεν είχαμε παραπάνω χρόνο, γιατί έχουν μείνει αναπάντητα ερωτήματα και δεχόμαστε και άλλα ερωτήματα αναφορικά με τη θέση του πολίτη και με το πώς μπορεί να επανακτήσει την εμπιστοσύνη του στην Ευρώπη. Είναι ένα ερώτημα που ήρθε πριν από λίγο, αλλά θα πρέπει να κλείσουμε τη σύνδεσή μας, γιατί έχουμε συγκεκριμένο χρόνο από το Στρασβούργο. Σε κάθε περίπτωση σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Θα σας παρακολουθήσω στη συνέχεια. Να μας στείλετε μήνυμα τότε. Και άμα θέσουμε το ερώτημα, στείλτε μας την απάντηση. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Νίκολας. So, yeah, so when you ask people, European citizens, whether they would vote to remain or to leave the EU, a majority in all countries, so sometimes tight majorities, would say they stay in the EU. Even in Italy, they would stay in the EU. Even in the UK, a slight majority, very slight, would stay in the EU now. So this is very important as a piece of context, is that people want Europe, but probably they are not really happy with the way Europe is governed and they would like something else. But it's not no Europe or Europe. Europe is a fact and that will stay, and I think people think about this. Now there are a lot of challenges. I said the economic situation is improving. And for the first time, we have a majority of Europeans that say it's a good situation in the national economy. I don't have the chart here. Usually I present with charts. But if you see a chart of Europe in the situation of the economy, you see something completely different from a satisfaction in Luxembourg of 95% and a satisfaction in countries like Greece, like Portugal, like Italy, like France, of very low score, 5-10%. So this is a big challenge because on average people could be satisfied, but the division of Europe and the inequality in Europe is a growing problem. So the situation is getting better, the economic situation, but the inequalities, and not only the inequalities between the people in the countries, but the inequalities between member states is a growing problem. The other challenge is immigration. So we talk about it. There was the refugee crisis in 2015. We know that this crisis is now over, but in people's mind, it's still the main issue of Europe, by far. More than other issues. If you look at national issues, it's more divided with unemployment, social issues, economic issues, and immigration. But at European level, it's clearly the main issue. And people want more of Europe on this. They probably want more cooperation. And that's where people are divided, is which way this policy should go. But these elections also reflect something that is very important, is the problem of trust in institutions and especially in political parties. This is a growing issue, and this is something that is a real problem because citizens do not relate anymore to political parties. And for European elections, they are not going to only vote about Europe, they are going to vote for a political party.
And this mistrust of political parties is profoundly changing political systems with the emergence of new parties, not only populist. It's changing the traditional system to a more, first, volatile system where people are moving from parties, and also a more fragmented system. And this leads to the next European elections, where it used to be easy to find a majority between the largest center-right party and center-left party at European level. And now this time, what we see is that it will be much more difficult for the two main parties to find a majority, and they will have to coalesce with other parties, the Greens probably, the Liberals probably. So it will be more and more difficult to find a majority and to govern Europe. So there will be much more coalition. So there will be a rise of populist nationalist parties, not a rise that, I mean, at the moment we'll expect them to govern Europe, but they will put pressure on the people elected or governing Europe, and they will also lead to a system where you need more coalition and it's more difficult to govern. Thank you. Θα γυρίσω στο Brexit και θα γυρίσω όχι για να σταθούμε τόσο σε όλο αυτό το οποίο ούτως ή άλλως παρακολουθούμε και δεν ξέρω κατά πόσο τα καταλαβαίνουμε όλα, είναι και πάρα πολλά σε πολύ πυκνό χρονικό διάστημα, αλλά να βγούμε λίγο έξω από το Λονδίνο, έξω από την περίπτωση της Βρετανίας και να δούμε πώς γίνεται αφορμή και αν γίνεται αφορμή. Τουλάχιστον ειδησιογραφικά έγινε αφορμή ή θεωρήθηκε ή αξιολογήθηκε ως αφορμή του να ταραχθεί ακόμα και ο πανίσχυρος γαλλογερμανικός άξονας. Αναφέρομαι και στην τελευταία σύνοδο κορυφής. Αυτό τώρα το ερώτημά μου δεν έχει στόχο να δούμε λεπτομέρειες με τις οποίες τα τελευταία χρόνια και εδώ στην Ελλάδα πολύ αναλωθήκαμε στο να μάθουμε όλα τα όργανα και τις ατζέντες του κάθε πολιτικού, αλλά να δούμε εάν εν τέλει υπάρχει αυτός ο κίνδυνος και αν αυτός ο κίνδυνος είναι τόσο μεγάλος που να απειλεί το ευρωπαϊκό οικοδόμημα. I'll jump in just para variar to make it different. Look, from where I sit, I don't think anything is going to fundamentally break, if I got your question right, I don't think anything is going to fundamentally break the Franco-German relationship. Obviously, this is a moment of particular anxiety because these European parliamentary elections, as we heard, are very important. The stakes are very high domestically for President Macron in particular, whose polling numbers have dropped heavily and who's hoping to use the European parliamentary elections to re-energize his party's take. And so being in a bit of a battle with Germany, where the CDU is trying to hold on to its strength and the European People's Party is in competition with whatever group in the European Parliament Macron is going to create, the European People's Party are trying to present a more cautiously sovereigntist approach, where we won't necessarily do more Eurozone integration. So I think the Franco-German tension right now is as much to do with the preparation for the European parliamentary elections. They just signed their new Treaty of Aachen, which of course is a bit of a disappointment after the great Élysée Treaty of 1963, if I remember rightly. But I've heard Angela Merkel make this point herself. France and Germany can't lead Europe anymore, but without France and Germany, Europe will be stuck. Obviously, France and Germany are in opposition on everything. It will not be able to make any progress. But you cannot expect, in today's world, Britain or not Britain, France and Germany to lead the EU. So that'd be my one comment on that point. Δεν θα διαφωνήσω διόλου με τον Ρόμπιν. Πρώτη παρατήρηση είναι ότι σίγουρα το Brexit είναι ένα μεγάλο πλήγμα για την Ευρώπη. Μια σημαντική χώρα, μεγάλη χώρα της Ευρώπης, αποφασίζει με μικρή πλειοψηφία να αποχωρήσει. Αλλά βεβαίως, αν το Brexit είναι πλήγμα για την Ευρώπη, είναι πολύ μεγαλύτερο πλήγμα για το ίδιο το Ηνωμένο Βασίλειο. Και το Brexit φαίνεται ότι μπορεί να τινάξει στον αέρα, κυριολεκτικά, τις ισορροπίες εντός του Ηνωμένου Βασιλείου. Και αυτό φαίνεται τουλάχιστον μέχρι σήμερα. Δηλαδή, δύσκολο οι περισσότεροι από εμάς μπορούσαν να φανταστούν, να το πω ομά, ότι ο βρετανικός πολιτικός διάλογος θα έπεφτε τόσο χαμηλά. Και ότι θα βρισκόμασταν αντιμέτωποι με μια χώρα στην οποία
Υπάρχουν μόνο πλειοψηφίες για το τι δεν θέλουν. Αλλά δεν διαφαίνεται πλειοψηφία για τίποτα για το τι θέλει. Το άλλο ενδιαφέρουσα παρατήρηση είναι ότι σε αντίθεση με τις προβλέψεις αρκετών περιλαμβανομένου από ό,τι φαίνεται του Προέδρου Τραμπ, το Brexit λειτουργήσε ως ο ισχυρότερος ενοποιητικός παράγοντας για τους υπόλοιπους Ευρωπαίους τα τελευταία 3 χρόνια. Δηλαδή, οι 27 ήταν ενωμένοι και ακριβώς επειδή ήταν ενωμένοι, ο συσχετισμός δυνάμεων μεταξύ 27 και Ηνωμένου Βασιλείου ήταν πολύ άνισος για το Ηνωμένο Βασίλειο. Και αυτό είναι επίσης κάτι που δεν το περιμέναν οι φανατικοί Brexiteers. Τώρα, αυτές οι διαφωνίες που διαφάνησαν μεταξύ Γαλλίας και Γερμανίας ως προς το αν η αναβολή του Brexit θα είναι 3 ή 6 μήνες, δεν νομίζω ότι είναι τόσο σημαντικές. Θα συμφωνήσω απόλυτα με τον Ρόμπιν ότι οι γαλλογερμανικές συμφωνίες είναι αυτές μέχρι σήμερα που έπαιξαν το ρόλο του οδηγού στην Ευρωπαϊκή Ενοποίηση. Οι γαλλογερμανικές συμφωνίες είναι απαραίτητη, αλλά όχι ικανή συνθήκη για να προχωρήσουμε παραπέρα. Αλλά δεν νομίζω ότι αυτή η γαλλογερμανική συμφωνία διαταράχθηκε ουσιαστικά. Ο Μακρόν επέμενε για μια πιο μικρή, σύντομη προθεσμία. Οι Γερμανοί θέλουν να δώσουν μεγαλύτερη. Αν και σας θυμίζω το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε σήμερα είναι ότι δόθηκε στη Βρετανία μια προθεσμία μέχρι το τέλος Οκτωβρίου. Αν η Βρετανία αποφασίσει να εκμεταλλευτεί αυτή την προθεσμία, είναι αναγκασμένη να οργανώσει εκλογές για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Και τότε θα αντιμετωπίσουμε μια κατάσταση σχιζοφρενική. Δηλαδή θα μια χώρα να οργανώσει εκλογές για να στείλει αντιπροσώπους στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, οι οποίοι δεν θα έχουν θητεία περισσότερο από 1-2 μήνες. Δηλαδή αυτό είναι εξευτελισμός της δημοκρατίας και στη Βρετανία και στην υπόλοιπη Ευρώπη. Είναι ένα θέμα, δεν είναι μικρό πράγμα. Και δεν ξέρω πώς θα το αντιμετωπίσουν αυτό οι φίλοι μας οι Βρετανοί. Δηλαδή τι θα κάνουν, θα κατεβούν υποψήφοι και θα λένε ψηφίστε μας, αλλά ξέρετε τον Οκτώβριο φεύγουμε. Δεν καταλαβαίνω. Πάντως, σε σχέση με αυτό που αναφέρατε στην αρχή της τοποθέτησής σας, κύριε Τσούκαλη, θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Επειδή όντως την τελευταία τριετία, όπως αναφέρατε, η Ευρώπη φάνηκε ενωμένη και αναφορικά με την ιστορία του Brexit, πραγματικά στάθηκαν και οι 27 πιο ενωμένοι που ακόμα και τους ίδιους τους Ευρωπαίους εντυπωσίασαν. Άρα, να συμπεράνουμε ότι δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος για το φαινόμενο ντόμινο που πολλοί προέβλεπαν αναφορικά με άλλες χώρες οι οποίες ακολουθήσουν το παράδειγμα της Βρετανίας. Λέγεται ότι ο πρόεδρος Τραμπ, όταν πήρε τηλέφωνο τον πρόεδρο Τούσκ, αν και δεν είμαι σίγουρος ότι ήταν απολύτως σαφές ότι ήξερε ποια ακριβώς ήταν η ιδιότητα του συνομιλητή του στο τηλέφωνο, η πρώτη ερώτηση που του έθεσε ήταν «Who's next?» Δηλαδή, ποιος θα ακολουθήσει τη Μεγάλη Βρετανία προς την έξοδο. Και η σαφής απάντηση ήταν κανένας. Και να σας θυμίσω ότι η τραγωδία του Brexit των τελευταίων 3 χρόνων έχει αναγκάσει ακόμη και ανθρώπους όπως η κυρία Λεπέν ή ο κύριος Σαλβίνη να μην μιλάνε πλέον για έξοδο, διότι κατάλαβαν ότι κανένας δεν θέλει να ακολουθήσει το παράδειγμα το βρετανικό. Άρα λειτουργήσε ενοποιητικά και αποθαρρυντικά προς τους ακραίους εθνικιστές. Μέχρι σήμερα τουλάχιστον. Just to be a little debatey, and I'm happy to beat up on the UK plenty, but just 2 quick comments. It strikes me the EU is very good at being united when it defends. It's not so good at being united when it wants to go forward. And Brexit is a classic example where the EU had to defend itself, and it has circled the wagons very effectively. Whether it'll be able to help design a better future relationship, what it can do on Eurozone integration, this is where the EU finds it particularly difficult. And I think the EU is probably as divided as Britain on the forward agenda, even though I think it's quite united on protecting what it's got. And some of Nicolas' figures, I think, confirm that. Second quick point. Yes, the UK, this is quite a spectacle, Brexit, right now. Although I think it's quite a good spectacle of parliamentary democracy, I might say. Most of the battle is taking place inside Parliament. And it hardly surprised me that we don't have a way forward because the country is divided. But it's divided in a really important way. And I think this gets a little bit to Nicolas' comments and maybe some that Kostas here made as well about identity.
The British Social Attitudes Survey, which is one of the big surveys that are undertaken regularly every year here, did a recent survey, and they asked the British public, and they got two very interesting answers. 8% of Brits identify themselves now very strongly as Conservative or Labour. Very strongly, which is an important term when you use this in polling. Over 40% identify themselves very strongly as Remainers or Leavers. But actually, when you say you're a Remainer or you're a Leaver, you're not really talking so much about your attitude to the EU. You're talking about your attitudes to immigration, the openness to globalization, your openness to diversity, your confidence in your identity as more than just being British, but being British, European, and maybe from a city. The Leavers are more about safety, security, a fear of globalization. And the EU has just become a metaphor or a cipher for this particular dilemma that we have. What I'd say is Britain is exposing that dilemma, especially publicly, but that dilemma exists in all of our societies today. And it's not so much Europe being divided between those who want more and those who want less. Each European country is divided internally about whether it wants more or less, which is why I think I've argued before we may want to have more and less Europe rather than more or less Europe. It's interesting, if we do end up actually voting for seats in the European parliamentary election, and we've not left by May 23rd in the UK, actually there's probably quite a bit of enthusiasm between the Remainers and Leavers to fight that election, not because of what they want to do with Europe later, but to try to, how many people are confident about the future and how many people want Britain to go back. Perhaps if I may say, the only point I would add is that the difference is that there are more Brits than people in any other country who think they can go it alone. That's the only difference. Φραντσέσκα, μιας και αναφέρθηκες νωρίτερα στο προσφυγικό και στις ροές των προσφύγων και όλοι έχετε αναφερθεί βεβαίως, γιατί το είδαμε περίτρανα να εκτιλήσετε όλο αυτό το ανθρώπινο δράμα, το οποίο συχνά πυκνά τις περισσότερες φορές σε κάθε περίπτωση αποτυπώθηκε και περιορίστηκε. Δυστυχώς έκλεισε ως θέμα μόνο και μόνο σε αριθμούς. Η Ελλάδα και η Ιταλία όμως είναι δύο χώρες οι οποίες δέχονται τα μεγαλύτερα προσφυγικά ρεύματα και αν οι αριθμοί είναι καλύτεροι, τώρα ανοίγει ο καιρός. Έχουμε μπει στην Άνοιξη και το καλοκαίρι είναι μπροστά. Άρα ακούω τόση ώρα από όλους σας και κυρίως τον Νίκολας που μας έδωσε έτσι και την συνολική εικόνα ανακατηγορία και ανατομέα αναφορικά με το πώς εκδηλώνεται η θέση των Ευρωπαίων πολιτών. Αντιλαμβανόμαστε νομίζω όλοι ότι αυτό εξαρτάται και από τη γεωγραφική θέση της χώρας του και από τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η χώρα του. Θα ήθελα να μας μεταφέρεις από την πλευρά της Ιταλίας, αλλά και με την ιδιότητα της δημοσιογράφου, το κατά πόσο όλη αυτή η ιστορία και όλο αυτό το ανθρώπινο δράμα το οποίο εξακολουθούμε και βλέπουμε μπροστά μας και παρακολουθεί η Ευρώπη, η οποία από πολλούς χαρακτηρίστηκε κατώτερη των περιστάσεων να διαχειριστεί, είναι κάτι το οποίο 4 χρόνια μετά έχει είτε εκπονήσει πολιτικές, είτε έχει κάνει κυρίως τον Ιταλικό λαό, εκεί αναφέρομαι, ακριβώς επειδή στην Ελλάδα είδαμε τις αντιδράσεις έτσι όπως καταγράφηκαν, είδαμε το θυμό έτσι όπως ξέσπασε και αποτυπώθηκε, αλλά στο τέλος της ημέρας και μετά από 4 χρόνια έχει σημασία να δούμε εάν έχουμε καταλάβει και εμείς με τι ακριβώς θυμώσαμε και τι ακριβώς ζητάμε από την Ευρώπη, συγκεκριμένα για το προσφυγικό. Sure. This was one of the bigger complaints of Italy in Brussels for the past years. I mean, the idea to have been let alone to face the migration crisis, alone, and Greece in 2000 and after the summer of 2015. For sure, the debate was not really well focused in Brussels. Because till 2015, 2016, Italy was really very much involved in the Mediterranean. We used to have the Mare Nostrum operation and other issues. So at that time, still there was the idea that being a country, a bridge country, let's say, between Africa and Europe, could have been also a chance, a possibility. Everything changed, and even if
as I say before, the numbers are not really numbers justifies the idea of an invasion. Still, Italians are obsessed with this issue of immigrants. So just to give you an idea, I was counting in the past day, immigrants, let's say immigrants not Italian in Italy, at the moment today, if you count legal and illegal, also the illegal, maximum there are 5.5 million, let's say 6 million, but 6 million means even communitarian immigrants. And we are 63 millions. So just to say that the numbers are not the numbers that we also face in the past. Italy used to have different numbers at the time of Albania, like 20 years ago. So this is not the case. But immigrants became the mirror of our critical identity and of our relationship with Europe. So for Italy, for example, it was the reason to claim to be abandoned by the other member states with the excuse that we are there, we have to count on it, and then to try to, distribute the immigrants inside other countries in Europe. Greece faced the same problem in a different way, faced the same problem. One before was say that Brexit was a big blow, and I do agree, it was a big blow for Europe. I want to say that from a journalistic point of view, it was a big blow because it was the beginning of, let's say, open and closed boxes of nightmare, of fears, identity crisis, of like perception that our life, they are not going to be the same that our parents did, and they will not be the same. And after Brexit came the populistic wave in Italy. And if you want to understand how let's say the road was, just to follow Steve Bannon, which used to be the advisor, Trump advisor, and is now more in Europe than in the United States, he created a movement which is supposed to be a kind of movement to connect, a network of populistic movement in Europe. Is setting up a kind of academy in Italy. And if you look at the activity of Steve Bannon, he started from UK, Brexit, then moved to France, for the Rassemblement de Marine Le Pen, and then he arrived in Italy, and is like, I think that most of his time now at the moment is in Italy. How it is related to immigration? It is strongly related to immigration, because we were mentioning before the relationship between France and Germany. I do believe that there is another critical axis in Europe now, and it's the axis between the tension between France and Italy. Not because Italy, I don't want to say that France and Italy relationship or tension are at the same level than France and Germany relationship, but it's just to say that when we talk about France and Germany relation, we are still talking about European institution and establishment. The new axis is anti-establishment versus establishment. And from this point of view, Italy and France critical relationship are much worse than the France and Germany relationship, because it's anti-establishment versus establishment, and it's anti-establishment in a country which claim as an example, and a true example, to be abandoned by Europe when it was to share responsibility about immigrants. So it's critical, it's hugely critical. As I say, it's a perception, are not true numbers, but what we are facing today, it's a growing, not Euroscepticism, I do agree. Nobody really wants to leave Europe now after Brexit. It's true that it was a deterrent in a way. But they want to stay, majority want to stay in a different way. And this different way, it's a way which is much more at the moment, but it's much more not
it's a much more Salvini way or Orban way, and no, what I want to say is that they create a relationship. For example, we tried as a journalist to make fall into contradiction the position of different populism. For example, about immigration. Well, Salvini want to close the border of Mediterranean. It's impossible, as you can understand, but still, to close all our show in Italy. And then the answer is yes, but your ally in Europe, for example, Poland and Hungary, they don't want to share the quota of immigrants arriving in Europe. And the answer is yes, they don't want to take nobody from us. But we do agree that if we close the Mediterranean and they close the Balkan route and the other close the other route, we can live better in a fortress Europe. So they do share a common idea on immigrants, which is about fortress Europe. And as much as we try to find the contradiction come back against, let's say, the side of a more open and cohesive Europe. So that's the focus, in my opinion. Σε αυτό το σημείο ήθελα να προσθέσω ότι ζούμε αυτή την υπόθεση της μετανάστευσης, της βίαιης μετανάστευσης από τη Βόρεια Αφρική. Το είπα και πριν. Κανείς όμως δεν εξήγησε και δεν έψαξε ή δεν πληροφόρησε, δεν συνειδητοποίησε μέσα στην Ευρώπη για ποιο λόγο γίνεται όλο αυτό. Ποια πολιτική είναι αυτή η οποία έφερε όλους αυτούς τους μετανάστες από τη Βόρεια Αφρική. Βεβαίως, βοήθησε σε αυτό, σε ένα μεγάλο βαθμό, και η εξωτερική πολιτική της Ευρώπης. Η λανθασμένη, θα έλεγα, πολιτική της ευρωπαϊκής κοινότητας απέναντι σε αυτό, στη διαχείριση της Βόρειας Αφρικής, η οποία με διάφορους τρόπους, έτσι, και με λάθη όχι μόνο όλου του δυτικού κόσμου, αποσταθεροποίησε όλη τη Βόρεια Αφρική. Η πολιτική στη Συρία, η πολιτική στην Αίγυπτο, η πολιτική στη Λιβύη, η οποία ήταν καταστροφική. Να ένα θέμα, ας πούμε, το οποίο πρέπει να εξηγεί και να προσπαθεί να θεραπεύει η Ευρώπη, και αυτοί οι θεσμοί που είπαμε πριν, να μπορούν να έχουν την ικανότητα να θεραπεύσουν την εξωτερική πολιτική, να την αλλάξουν. Αυτό λέω. Εγώ έζησα από κοντά αυτό το πρόβλημα της Ιταλίας, διότι είχα την ευκαιρία να δουλέψω πάνω σε ένα από τα μεγαλύτερα ατυχήματα που έγινε στην Ιταλία, με το Cattery Rise το 1997, το πλοίο που βούλιαξε με Αλβανούς τότε, όταν έφυγαν όλοι οι Αλβανοί από την Αλβανία και προσπαθούσαν να έρθουν στην Ιταλία και βούλιαξαν ένα καράβι. Και μετά το πήραμε αυτό το καράβι και με φώναξαν και μου το δώσαν αυτό το καράβι να το μετατρέψω σε έργο τέχνης. Αυτή τη στιγμή είναι στο Ότραντο, στο λιμάνι του Ότραντο αυτό το πλοίο. Τι θέλω να πω, ότι όταν κάναμε αυτό το πλοίο, όταν έφτιαχνα αυτό το πλοίο και προσπαθούσα να κάνω ένα γλυπτό, δεν ήταν ο στόχος μου να κάνω ένα μυρολόι για τους 81 νεκρούς που ήταν πάνω στο πλοίο. Δεν προσπάθησα να προσδιορίσω το πρόβλημα αυτό καθεαυτό, αλλά προσπάθησα να πάρω το πλοίο και να το βάλω σε μία άλλη διάσταση. Δηλαδή να το βάλω να ταξιδέψει στη διάσταση της τέχνης. Έτσι ούτως ώστε να κρατήσει τη μνήμη, αλλά να μπορέσει να εξελιχθεί. Σήμερα στην Ευρώπη μπερδεύουμε την έννοια της εξέλιξης και την έννοια της ανάπτυξης. Μπερδεύουμε δηλαδή αυτές τις έννοιες. Δεν μιλάμε ανοιχτά για τη μετατόπιση της πολιτικής, της εξουσίας δηλαδή, από την πολιτική στην οικονομία. Και η οποία οικονομία γυρίζει, όταν πρέπει να ασκήσει πολιτική, προς την τεχνολογία. Η τεχνολογία όμως, η ανάπτυξη της τεχνολογίας δεν έχει ηθική. Δεν έχει ένα ηθικό και πολιτικό πλαίσιο. Αυτή τη στιγμή ζούμε
μία αποσταθεροποίηση ενός όνειρου που ζούσαμε στην Ευρώπη και παγκοσμίως, που ήταν η παγκοσμιοποίηση με τη θετική πλευρά, με τη θετική έννοια. Αυτή τη στιγμή νιώθουμε ότι η παγκοσμιοποίηση αρχίζει να αποσταθεροποιείται στην Ευρώπη. Δεν έχουμε βάλει τα μεγάλα θέματα αυτά προς συζήτηση και προς αντιμετώπιση. Και πολλά φαινόμενα από αυτά που συμβαίνουν, όπως ας πούμε η διαμάχη της Γαλλίας με την Ιταλία ή η διαμάχη της Γαλλίας με την Γερμανία, εδώ μιλάμε για μια μετατόπιση της εξουσίας πολλές φορές από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο σε ένα κοινοβούλιο ενός κράτους, το οποίο ελέγχει και προσδιορίζει, ας πούμε, την πολιτική. Σήμερα πια δεν μιλάμε τι συμβαίνει. Δεν περιμένουμε. Ρωτάμε πάντα τι είπε το Βερολίνο. Έτσι, γιατί είναι leader το Βερολίνο. Οι leader, πάντα υπάρχουν τα κράτη leader. Όμως έχουμε ένα πολιτισμικό πρόβλημα και θέλω να το τονίσω αυτό και να το πω εδώ σε αυτή τη συνάντηση την ωραία που έχουμε. Είναι ένα πολιτισμικό πρόβλημα το οποίο δεν εξαρτάται από οικονομικά θέματα κτλ. Τι είναι η Ευρώπη? Η Ευρώπη ουσιαστικά, τι κάναν όλα αυτά τα κράτη? Όλα αυτά τα 27 κράτη τι κάναμε? Πήραμε λοιπόν τις σημαίες μας, δηλαδή την υπόστασή μας την πολιτισμική και την καταθέσαμε στην Ευρώπη ως πλούτο. Σαν ένα πλούτο με την ελπίδα ότι αυτή η κοινή αναγεννησιακή, αν θέλετε, διάσταση της Ευρώπης θα μπορέσει να αξιοποιήσει τις διαφορετικότητες των διαφόρων κρατών. Να χρησιμοποιήσει τις ποιότητες του Νότου της Ιταλίας, να χρησιμοποιήσει τις ποιότητες. Η ευρωπαϊκή κοινότητα κινήθηκε μέχρι στιγμής αναλύοντας την πραγματικότητα και ψάχνοντας το αντικειμενικά σωστό, με μια κουλτούρα αγγλοσαξονική συγκεκριμένη, και προσπαθούσαν αυτό το αντικειμενικά σωστό να το εφαρμόσουν στην πραγματικότητα. Πολλές φορές, η πλειοψηφία από τις φορές που κάνουν αυτό ήταν μια πλήρης καταστροφή. Είχαμε 2 παγκόσμιους πολέμους πριν. Αυτή τη στιγμή θέλω να τονίσω τη σημασία του πολιτισμικού προβλήματος που έχει η Ευρώπη. Δηλαδή του να χρησιμοποιήσει όλο το δυναμικό το πολιτισμικό που έχει η Ευρώπη. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε δουλέψει πάνω σε αυτά τα κανάλια της σύνθεσης. Δουλεύουμε δηλαδή μέσα στην ευρωπαϊκή κοινότητα με έναν αναλυτικό τρόπο, ψάχνοντας την αλήθεια. Ο προσανατολισμός όμως ποιο είναι? Δεν θέλω να σας διακόψω, αλλά με έχετε πάει και με έχετε φέρει 2-3 φορές στο ερώτημα που θέλω να σας κάνω αναφορικά με ένα έργο το οποίο είχατε φιλοτεχνήσει πρόσφατα σε μια έκθεση η οποία δεν τραβά και έλκει μόνο το ενδιαφέρον της Γερμανίας. Είναι ντοκουμέντα η οποία έχει παγκόσμιο ενδιαφέρον έλκει. Εκεί λοιπόν εσείς πήγατε με ένα έργο από σύνθεση-σύνθεση και ήθελα να σας ρωτήσω ακριβώς επειδή εκεί πέρα συγκεντρώνονται όλες οι σημαίες, εάν κλείνουμε προς την αποσύνθεση ή προς τη σύνθεση. Προσέξτε, όπως μιλήσανε και οι άλλοι ομιλητές, τυχαίνει αυτή τη στιγμή να είμαστε στο πάνελ με όλους τους ομιλητές οι οποίοι είναι πολύ Ευρωπαίοι. Ας πούμε. Πιστεύουμε σε αυτήν όλοι μας, από ό,τι κατάλαβα, σε αυτό το όνειρο, γιατί πρόκειται περί ενός ονείρου. Είναι νομοτελειακό ότι πιστεύω ότι η Ευρώπη πρέπει να υπάρξει. Είναι νομοτελειακό ότι η Ευρώπη πρέπει να είναι παρούσα. Και δεν πιστεύω δηλαδή ότι θα διαλυθεί κιόλας. Έτσι. Δεν πιστεύω ότι θα διαλυθεί όπως δεν πιστεύετε κι εσείς. Όμως πρέπει να προσδιορίσουμε και να ορίσουμε και να καταλάβουμε τις παθογένειες οι οποίες οδηγούν σε αυτές τις ρατσιστικές κυβερνήσεις ή στις παθογένειες οι οποίες δημιουργούν φυγοκεντρικές δυνάμεις μέσα στην Ευρώπη, με κίνδυνο βέβαια να τη διαλύσουν κιόλας. Έτσι. Η υπόθεση του Brexit που μιλήσατε πριν δεν είναι μια υπόθεση της Βρετανίας, μια παθογένεια της Βρετανίας ή μια ιδιαιτερότητα της Βρετανίας, νομίζω. Εγώ πιστεύω για την υπόθεση του Brexit τις ευθύνες τις έχουν και η ευρωπαϊκή κοινότητα
στο σύνολό της, αλλά και μοιράζεται δηλαδή το πρόβλημα. Έτσι, σε αυτή την υπόθεση. Γιατί βλέπω ότι μιλάμε για τη Βρετανία σαν κάτι τελείως ιδιαίτερο, σαν κάτι που αυτή τη στιγμή, ας πούμε, βρίσκεται σε ένα χάλι κτλ. Είναι λάθος αυτό, νομίζω. Νομίζω ότι οι ευθύνες για το Brexit μοιράζονται και στους δύο ισόποσα. Έτσι. Όμως, για το έργο αυτό που μου είπατε. Ναι. Εγώ, όταν με καλέσανε στο Πώς αντέδρασε το Βερολίνο πρώτα απ' όλα? Ήταν λίγο σοκαριστικό για αυτούς, αλλά για μένα ήταν φυσιολογικό. Ήθελα να δείξω αυτό που περιέγραψα πριν, ότι τους δώσαμε τις σημαίες μας όλοι, δηλαδή τους δώσαμε τον πολιτισμό μας, την πολιτισμική δύναμη, τα πάντα, και τους έπεσε η σημαία και έσπασε. Έφτιαξα λοιπόν σημαίες γυάλινες, τις έβαλα στο δάπεδο και με ένα σφυρί τις έσπασα. Και ήταν μέσα σε ένα δωμάτιο όλες οι σημαίες της Ευρωπαϊκής Κοινότητας σπασμένες κάτω στο δάπεδο. Το σοκ ήταν αρκετά μεγάλο, θα έλεγα, και υπήρξαν πολλές εκπομπές στην τηλεόραση και συνεντεύξεις, διότι οι ίδιοι οι Γερμανοί είναι ένας σοβαρός λαός, ένας λαός ο οποίος έχει στο εσωτερικό του την ικανότητα να έχει ένα κριτικό λόγο και να μπορεί να αντιληφθεί την πραγματικότητα. Όλοι τους αντιλαμβάνονται αυτή τη στιγμή στην κεντρική Ευρώπη τα προβλήματα που έχουμε, τα οποία είναι πολύ μεγάλα, πάρα πολύ μεγάλα. Και αυτή την υπόθεση με το πολιτισμικό πρόβλημα της Ευρώπης είναι κάτι το οποίο δεν το έχουμε λάβει υπόψη μας καθόλου. Δεν το έχουμε προσδιορίσει. Δεν έχουμε προσδιορίσει, παραδείγματος χάρη, αυτό το πρόβλημα της σύνθεσης που θα πρέπει να ακολουθήσουμε και όχι της αναλυτικής σκέψης. Αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα στην Ευρώπη αναλύοντάς τα και ψάχνοντας το αντικειμενικά σωστό. Το βρίσκουμε στις Βρυξέλλες αυτό το αντικειμενικά σωστό και πάμε μετά στην Καλαβρία να το εφαρμόσουμε. Αλλά η Καλαβρία είναι μια κουλτούρα τελείως διαφορετική από το Βέλγιο, από τις Βρυξέλλες. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Δηλαδή, δεν υπάρχει δηλαδή μια πολιτισμική συνείδηση. Για να αποκτήσουμε πολιτισμική συνείδηση πρέπει να προχωρήσουμε μπροστά στην Ευρώπη, στην πολιτική ένωση που πολυσυζητιέται, αλλά δεν γίνεται τίποτα. Πάντως, σε συνέχεια των όσων λέτε, θέλω αμέσως μετά να δούμε αν υποθέσουμε ότι ισχύει αυτή η βάση, υπό ποιους όρους και με τι όραμα πιο ενισχυμένο και πιο εξελιγμένο η Ευρώπη και άλλες χώρες, πόσο δε μάλλον άλλες χώρες προσβλέπουν στη διεύρυνσή της μέσω της ένταξής τους. Γιατί ξεκινάνε τον Ιούνιο και οι διαδικασίες για γειτονικές μας μάλιστα χώρες. Έχουμε τη Βόρεια Μακεδονία, έχουμε την Αλβανία και βλέπουμε και τι καταγράφεται στο εσωτερικό των χωρών αυτών. Αλλά επειδή έχουμε προσεγγίσει πολλές πλευρές, γιατί κατά την προσωπική μου τουλάχιστον άποψη αυτή είναι η πραγματικότητα, πολλά ζητήματα τα οποία είτε αναπτύσσουν διαφορετικές ρητορικές, είτε διχάζουν, πόσο δε μάλλον νομίζω είναι κοινό σημείο για όλους μας, δίνουν έδαφος και τροφή στο λαϊκισμό, αλλά και την ακροδεξιά. Υπάρχουν όμως και εκείνα τα οποία ενώνουν ή, εν πάση περιπτώσει, αποδεικνύουν ότι και κάπου είναι η Ευρώπη ενωμένη. Αναφέρομαι στο πρόγραμμα Εράσμους. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο κάθε τόσο που ακούμε κάτι για την Ευρώπη, κακό συνήθως, είναι το πρώτο ή από τα πρώτα που κινδυνεύουν να κοπεί, κύριε Αποστολίδη. Είναι πάντα εκείνο το οποίο είναι επίφοβο και πρώτο, ώστε να πάψει η ισχύς του. Πριν σας ακούσουμε, γιατί έχει πραγματοποιηθεί και αναμένουμε και τον επόμενο μήνα να προβληθεί στην Ελλάδα ένα πολύ ενδιαφέρον ντοκιμαντέρ για το πώς παρακολουθούν Ευρωπαίοι πολίτες στην Ευρώπη και πώς την έχετε καταγράψει μέσα από το ντοκιμαντέρ σας, τη δική τους ματιά ως Ευρωπαίοι πια πολίτες και ως εκείνοι οι οποίοι μπορούν και είχαν τη δυνατότητα να συμμετάσχουν στο Erasmus Plus, άρα μιλάμε όχι μόνο για φοιτητές, να δούμε το τρέιλερ του ντοκιμαντέρ και αμέσως μετά να μας μεταφέρετε όσα σας μετέφεραν. Bonjour. Labadiena. Comment ça va? Kaip Venez-vous d'Europe? Ar jūs atvykote iš Europos? C'est la première fois que
puisqu'on pays aussi loin. Et là, je montais carrément en Lettonie, dans un tout petit pays qu'on oublie même sur la carte de l'Europe. Erasmus changed everything I know about Europe, so I really think anyone who turns 18, they should just be given a voucher and saying, right, where would you like to go? Erasmus is about throwing yourself in at the deep end. Произлизам от турско семейство в България. Този обмен Еразъм, този стаж тук в тази болница, мисля, че в Франция би ми бил един плюс за бъдещата ми кариера като хирург. Бих дошла да работя и да живея тук. J'ai eu la chance de pouvoir partir en 87 en Irlande. C'était la première année où il y avait des échanges Erasmus. Donc on a été 10 Français à débarquer à Sligo. Je ne sais même pas où c'était Sligo. We noticed 2 white French cars driving around Sligo town. And Pascal moved in to the house next door to where I was renting. And of course, it's much nicer when the lady near you is good looking. La nationalité, pour moi, n'a plus du tout le même sens qu'avant. Questa sensazione di identità italiana non ce l'ho proprio più, non ce l'ho. E fino adesso mia madre dice maldita sei all'Erasmus. Mi ha rubato il figlio, ovvio. This is the first generation of self-evident Europeans. They have Europe, but how much do they really believe in it? Αυτοί κάποια κέντρα θέλουν μια Ευρώπη πολυκοσμική. Εμείς οι Έλληνες δεν το δεχόμαστε αυτό. Ich bin 19 Jahre alt und ich komme aus Deutschland. Ich habe mich dafür entschieden, einen europäischen Freiwilligendienst in Griechenland zu machen. Wir bieten Englischstunden und Deutschstunden an. The refugee crisis has stretched the limits of capacities of European societies to deal with the other, the different. And there is a significant minority in our societies who feel that European integration is no longer in their interest. Just close your eyes and relax. The Erasmus dream is rather a sort of self-serving dream of the European elites. It's sort of Soviet in its attempt to create a kind of European man and woman who tend to favour mobility and autonomy. They tend to be comfortable in the modern world. They can fit in pretty well anywhere. The most important about Erasmus was that you understand that you're also dependent on the other one. If people do not do things together, they're not going to know each other. And from this point of view, there is something positive about the crisis. The crisis forced Europeans to be interested in each other. Cultural exchange is extremely important. If we don't value cultures, then we're in danger of not acknowledging the diversity within Europe and throughout the world, of course, as well. I don't think there is too much diversity in Europe. On the opposite, I think we need much more diversity in Europe. Why? Because without other cultures, other knowledge, which is then mixing together and creating something new, I don't think there is a construction of a better society. So we've built this great generation of young people, but now we have to reach the other parts of our society with the benefits of the European experience. So what we need is not less Erasmus, but more Erasmus. Λοιπόν, κύριε Αποστολίδη, ποιο είναι το συμπέρασμα? Να ξεκινήσουμε ανάποδα πριν δούμε το ντοκιμαντέρ.
Το συμπέρασμα, εντάξει, είναι αυτή η κατάληξη που έχουμε. Δηλαδή, ξεκινώντας, ας πούμε, κανένας ότι το πρόγραμμα Εράσμους είναι από τα πιο θετικά πράγματα που υφίστανται αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη. Και τα πιο δημοφιλή. Σε αυτό το ντοκιμαντέρ προσπαθήσαμε να έχουμε 5 περιπτώσεις χαρακτηριστικές από το τρέχον πρόγραμμα, από το Erasmus+, και κάποιες παλιότερες περιπτώσεις, πώς η εμπειρία τους από εκεί σφράγισε και άλλαξε τη ζωή τους. Τώρα, ως προς τις τρέχουσες ιστορίες, το Erasmus+ έχει το προτέρημα ότι, ξεκινώντας η Ευρωπαϊκή Ένωση προφανώς από το συμπέρασμα ότι είναι ένα από τα πιο επιτυχημένα προγράμματα, αλλά που μέχρι τώρα αφορούσε τις ανταλλαγές σε πανεπιστημιακό επίπεδο, προσπαθεί να το ανοίξει όσο γίνεται περισσότερο, σε μια προσπάθεια να εφαρμόσει αυτό που ο Ουμπέρτο Έκο έλεγε χιουμοριστικά κάποτε, ότι θα έπρεπε όλοι οι ταξιτζίδες στην Ευρώπη υποχρεωτικά να περνάνε από το Erasmus πρόγραμμα πρώτα και μετά να ασκούν το επάγγελμά τους. Ωραία, αυτό είναι ένα χιουμοριστικό, ας πούμε, σχόλιο, αλλά υπάρχουν περιθώρια πρακτικής εφαρμογής. Οπότε ένα, ας πούμε, από τα πράγματα που παρακολουθήσαμε ήταν μια ομάδα από Γάλλους που σπουδάζουν σε τεχνικές σχολές. Ένας οξυγονοκολλητής, ας πούμε, θέλει να γίνει και πηγαίνει στην Λιθουανία για το Εράσμους. Το συμπέρασμα από εκεί, ας πούμε, καταλήγοντας, είναι πόσο καλά είναι στη Γαλλία και μετά από το ταξίδι εκτιμούσε εντελώς διαφορετικά την κοινωνική πραγματικότητα στη χώρα του. Η πολύ ουσιαστική ιστορία με το Εράσμους είναι η συμμετοχή σε μια προσωπική εμπειρία. Δηλαδή ότι μια σειρά από άνθρωποι από διαφορετικές χώρες, πέρα από την προσωπική τους συμμετοχή στη ζωή σε μια άλλη χώρα και την προσωπική, ας πούμε, επαφή, είναι πολύ δύσκολο να αποκτήσουν γνώσεις και άλλη συνείδηση. Οπότε η συμμετοχή μέσα από την πραγματική ζωή στην διαφορετικότητα αλλάζει συνειδήσεις, ανοίγει άλλα, ας πούμε, πράγματα και άλλα όρια σκέψης. Αυτό είναι το μεγάλο, ας πούμε, πλεονέκτημα του Εράσμους. Και ενώ υπάρχουν κριτικές ότι ενδεχομένως είναι ένα πρόγραμμα ελιτίστικο, ότι αφορά, επειδή ξεκίνησε κυρίως για την ανώτατη εκπαίδευση κτλ., το τελικό, ας πούμε, συμπέρασμα από όλη αυτή τη δουλειά δεν είναι να περιορίσει κανένας μια τέτοια πρακτική, αλλά να προσπαθήσει να την διευρύνει στο maximum. Δεν πρόκειται για ελληνική παραγωγή, πρόκειται για μια συμπαραγωγή και πόσων χωρών. Ωραία, και αυτό είναι από τα θετικά της ιστορίας που συμβαίνουν. Είναι και αυτό ένα αξιοσημείωτο της συνεργασίας που προέκυψε. Ήταν μια ιδέα από το γαλλογερμανικό κανάλι, το Arte, την οποία την ανέθεσε σε μια ελληνική εταιρεία παραγωγής, την Άνεμον, να την πραγματοποιήσει για λογαριασμό, και δεν την ανέθεσε σε μια γαλλική ή γερμανική εταιρεία παραγωγής. Στη συνέχεια, εμείς διευρύναμε την συμπαραγωγή, όπου συμμετείχε μια Ιρλανδική εταιρεία παραγωγής, μια Γαλλική εταιρεία παραγωγής και μια Βουλγαρική εταιρεία παραγωγής. Και ενώ τη βασική δουλειά την κάναμε εμείς, στη συνέχεια μοιράσαμε διάφορα πράγματα. Παραδείγματος χάρη, ας πούμε, τα περισσότερα γυρίσματα τα έκανα με ένα Ιρλανδικό συνεργείο. Τη μουσική γράφηκε στην Ιρλανδία, το μιξάζ έγινε στη Γαλλία. Και ασφαλώς στις 10 χώρες υπήρχαν διευθυντές παραγωγής ή φίξερ επιτόπου για να γίνουν όλα τα γυρίσματα. Και φυσικά από εκεί και πέρα υπάρχει μεγάλη ιστορία με την γλώσσα, διότι με εξαίρεση ορισμένες συνεντεύξεις πολιτικών αναλυτών που έγιναν στα αγγλικά, όλες οι υπόλοιπες ήταν στις τοπικές γλώσσες, οι οποίες τώρα πρέπει όλες να μεταφραστούν για να παιχτούν. Πότε θα προβληθεί στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα δεν ξέρω ακριβώς. Η ΕΡΤ έχει ενδιαφερθεί, το έχει πάρει, αλλά η πρώτη προβολή θα είναι στο ΑΡΤΕ στις 14 Μαΐου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Περιμένουμε να το παρακολουθήσουμε το ντοκιμαντέρ αυτό, και επειδή θέλω να δώσουμε γρήγορα σχετικά, γιατί θα μπορούσαμε να μιλάμε μέχρι τις ευρωεκλογές και να συνεχίσουμε μετά και με βάση τα αποτελέσματα αυτή τη συζήτησή μας, αλλά θέλω να τοποθετηθούν όλοι όσοι επιθυμούν, ακούγοντας τόση ώρα όλα όσα έχουν υποθεί. Θέλω όμως όσο πιο σύντομο γίνεται σχόλιο ή τοποθέτηση από εσάς αναφορικά με τη διεύρυνση. Θέλω να πω ότι τόση ώρα ακούμε διάφορες και διαφορετικές μεταξύ τους απόψεις συγκριτικά με τα προβλήματα, ποιος έχει τις ευθύνες. Σε πάση περιπτώσει, νομίζω έχουμε καταλάβει
το πού βρίσκεται σήμερα η Ευρώπη. Το ερώτημα είναι εάν αντέχει να διευρυνθεί και κυρίως αν έχει έναν κοινό προσανατολισμό στο να διευρυνθεί. Το αν αντέχει είναι και κάτι το οποίο μπορεί να το δοκιμάσει, όπως και το δοκιμάζει και έχει ήδη δοκιμαστεί, άλλοτε με καλύτερες ή με χειρότερες επιδόσεις, αλλά και αυτό είναι μέρος της διαδικασίας, θα μπορούσε να πει κανείς. Το θέμα είναι αν υπάρχει κοινός προσανατολισμός των σημερινών μελών αναφορικά με τα νέα μέλη, με τα μέλη τα οποία είναι, θα έλεγε κανείς, ενδυνάμει μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και θα ήθελα να συγκεκριμενοποιήσουμε αυτό το παράδειγμα, επειδή και χρονικά έρχεται αμέσως μετά τις ευρωεκλογές, όπως είπα και πριν, το παράδειγμα της Βόρειας Μακεδονίας και της Αλβανίας. Η απάντηση είναι απλή. Νομίζω οι διευρύνσεις μέχρι σήμερα θεωρούνται η πιο πετυχημένη εξωτερική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί ουσιαστικά παίρνεις χώρες, συνήθως από μια μάλλον ασταθή πολιτικά και οικονομικά πιο προβληματική περιφέρεια της Ευρώπης και τις σε εισαγωγικά εξευρωπαΐζεις. Αυτή ήταν η λογική των διευρύνσεων μέχρι σήμερα. Όλα όμως στη ζωή, ή σχεδόν τα πάντα, έχουν ένα τίμημα. Και προφανώς οι συνεχείς διευρύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή η συνεχής προσθήκη νέων μελών, είχε επίπτωση και στην ομοιογένεια, την όποια ομοιογένεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και στην ικανότητά της να κυβερνηθεί. Έτσι λοιπόν δεν μπορείς να φέρνεις όλο ένα και περισσότερες χώρες χωρίς να πληρώνεις κάποιο τίμημα. Και οι υποψήφιες χώρες τώρα, αν η ένταξη Βουλγαρίας, Ρουμανίας ή ακόμη αν θέλετε να το πω και χωρίς να είμαι πολιτικά ορθός και χωρών της Ανατολικής Ευρώπης δημιουργήσαν προβλήματα, η προσθήκη χωρών από τα Δυτικά Βαλκάνια θα είναι ακόμα πιο δύσκολη. Διότι ξέρουμε ότι όλες οι χώρες αυτές έχουν σοβαρότατα προβλήματα λειτουργίας κράτους δικαίου, αν μη τίποτα άλλο. Έτσι λοιπόν θα είναι μια δύσκολη επιλογή και υποψιάζομαι ότι η διεύρυνση αυτή θα καθυστερήσει. Δηλαδή η Ευρωπαϊκή Ένωση θα εφαρμόσει αυτό που κάνει συνήθως σε τέτοια πράγματα, είναι καλοδέχεται την ιδέα και καθυστερεί τη διαπραγμάτευση. Αν όμως μου επιτρέπετε, επειδή δεν μπορώ να κρατηθώ, επειδή η συζήτηση που κάναμε και για το Εράσμους και για αυτά που είπε ο κύριος Βαρότσος, αυτό που ζούμε στην Ευρώπη σήμερα νομίζω μου θυμίζει κάπως την περίφημη ρίση μετά το Risorgimento στην Ιταλία, που είπε κάποιος γνωστός ότι αφού φτιάξαμε την Ιταλία πρέπει να φτιάξουμε και Ιταλούς. Αν αυτό ήταν θέμα στην Ιταλία το 19ο αιώνα, πόσο περισσότερο είναι θέμα για την Ευρώπη. Δηλαδή, μέχρι σήμερα η όλη διαδικασία της Ευρωπαϊκής Ενοποίησης είναι από πάνω προς τα κάτω. Τώρα, ο κ. Βαρότσος και πολλοί άλλοι λένε, αλλά πρέπει να ενώσουμε και τις κοινωνίες μας. Συμφωνώ απολύτως, μόνον που αυτή η διαδικασία παίρνει δεκαετίες, αν όχι αιώνες. Και το ερώτημα είναι αν ο κόσμος περιμένει την Ευρώπη για να φτάσει σε αυτό το σημείο. I just wonder if we're trying to reach towards something impossible and not necessary as well. It's very interesting watching, well, first comment, Brexit driven partly by Brits who supported enlargement as governments and then used enlargement, at least the politicians did, as a reason to leave the EU. I mean, the ultimate irony or contradiction. But we saw in two of the British commentators there the tension. Timothy Garton-Ash talking about the importance of having a European identity, and David Goodhart, who coined the phrase citizens from somewhere and citizens from anywhere. And he described the problem is we now have citizens from anywhere running countries that want to be citizens from somewhere, which I think was your point. But Europe is not about, the European Union or even Europe is not about diversity per se, in my mind. It's about unity in diversity. Unity in diversity. So you have to have diversity. That's what makes Europe unique and original, is, I think, the differentiation between the countries at a cultural level. So those, whether it's French who go to live in Britain, or Poles who go to live in Romania, or immigrants who come from other parts of the world to live in any of our societies, you hope that there will be an incentive, a desire to integrate with the culture that might be different between those individual nations, who united together make
up the EU. But what is it that unites them? And this is where the critical element, I think Lucas said this a minute ago, what unites Europe is, in my mind, an understanding of the importance of limiting aspects of your sovereignty in an interdependent world. Otherwise, you're not a member of the EU. You have to accept that as a core element. Britain has fought it, you might say. A majority don't accept that. But as importantly, it's a commitment to the rule of law, to accountable democratic governance, to independent civil society, and include media in that, and tolerance, you know, the respect for minorities, which ultimately, to me, is what liberal democratic government is about, liberal democracy. And those elements are non-negotiable. That has to be across all of Europe. That is what you buy into as a government in Europe or Europeans. I don't mind more enlargement, to your question, providing those who come in commit to those core principles and values. They can be different inside Europe, but if you do not commit to those values, there has to be a price to pay, or there has to be a conditionality before you join that you commit to those elements. But to me, that's what being European is about, is the commitment to those Enlightenment values. And that's existed well before the EU. You know, it's something we're proud of that goes a long way back and is all the more important today. Εγώ θυμάμαι, ήξερα ότι η Ιταλία, όταν δημιουργήθηκε ως κράτος αυτόνομο, η Βόρεια Ιταλία δεν μπορούσε να επικοινωνήσει με την Νότια. Διότι οι γλώσσες που είχε η Ιταλία ήταν διαφορετικές. Μπορώ να πω ότι στην Ιταλία δεν μιλάνε μία και δύο και τρεις διαφορετικές γλώσσες. Μιλάνε δεκάδες, ίσως και εκατοντάδες διαφορετικές γλώσσες μέσα στην Ιταλία. Πότε η Ιταλία επικοινώνησε μεταξύ της, με τον εαυτό της δηλαδή, πότε όλες αυτές οι επαρχίες της Ιταλίας επικοινωνήσανε? Όταν ανακαλύφθηκε το ραδιόφωνο. Όταν ανακαλύφθηκε αυτή η κοινή γλώσσα, τα Ιταλικά που μιλάμε όλοι, και μπορούμε και επικοινωνούμε σαν μια κοινή γλώσσα. Δηλαδή ο Ιταλός, ο Νότιος, επικοινωνεί με τον Μιλανέζο με αυτή την κοινή γλώσσα του ραδιοφώνου που βρέθηκε και καθιερώθηκε στην Ιταλία για να μπορεί να επικοινωνεί. Αργότερα με την τηλεόραση αυτό εμβάθυνε. Στην Ευρώπη πρέπει να βρούμε τη γλώσσα, πρέπει να βρούμε το στίγμα, να βρούμε αυτό που λέμε την ιδιαιτερότητά μας και να δημιουργηθεί μια νέα εθνική συνείδηση. Δεν είναι απαραίτητο να γίνει όσμωση πολιτισμική. Οπωσδήποτε στα χρόνια μέσα σε αιώνες θα γίνει. Έχουμε το παράδειγμα της Αμερικής, το οποίο η επιτυχία της Αμερικής και το leadership της Αμερικής γεννήθηκε μέσα από τη βασική ιδέα του να χρησιμοποιήσει όλους αυτούς τους πολιτισμούς και να μπορέσει να αρδράξει μέσα από αυτούς τους πολιτισμούς κάποιες αξίες ή κάποια και να μην τις αλλάξει. Εγώ πολλές φορές έχω βρεθεί στη Νέα Υόρκη και ο ταξιτζής που με πηγαίνει έχει τουρμπάνι, γιατί είναι Ινδός, ας πούμε. Διότι κρατάει την πολιτισμική του υπόσταση. Δεν είπα να αλλάξουμε την πολιτισμική του υπόσταση σε μια άλλη υπόσταση κοινή. Ίσα-ίσα είπα ότι η σύνθεση μέσα στη διαφορετικότητα, δηλαδή η διαφορετικότητα είναι ο πλούτος της Ευρώπης. Ο πολιτισμός της Σικελίας, της Μεγάλης Ελλάδας, της Νότιας Ιταλίας είναι ο πλούτος της Ευρώπης. Εγώ πιστεύω ότι αν προχωρήσει βία, διότι πολλές φορές η ενοποίηση αυτή μοιάζει δημοκρατική κτλ. Είναι γεωπολιτική υπόθεση, η οποία συνδέεται με αμυντικά και ζώνες επιρροής γεωπολιτικές υπόθεση της διεύρυνσης της Ευρώπης. Δεν είναι μόνο πολιτισμικές προθέσεις. Όμως, εάν δεν βρούμε αυτό που λέμε την κοινή γλώσσα και τους στόχους και αν δεν λύσουμε και αν δεν συνειδητοποιήσουμε ένα νέο μοντέλο αυτή τη στιγμή μέσα στην Ευρώπη, η διεύρυνση της Ευρώπης που γίνεται αυτή τη στιγμή θα έχει προβλήματα. Και δεν βλέπεις τίποτα θετικό μπροστά.
Αυτό που ήθελα να ρωτήσω τον Νίκολας είναι το εξής. Ακούγοντας πριν όλη την περιγραφή των διαφόρων θεμάτων που απασχολούν την Ευρώπη και έτσι όπως καταγράφεται η τάση των λαών, ακριβώς επειδή στο πρόσφατο παρελθόν και μέσα σε πολύ πυκνό χρονικό διάστημα καταγράφηκαν πάρα πολλές αντίθετες στάσεις, θέσεις λαών, με τον οποιοδήποτε τρόπο, είτε από απλές διαδηλώσεις, είτε από αιτήματα σε επίπεδο πια ηγεσίας κομμάτων, ακόμα και για δημοψηφίσματα, είτε ακόμα και προτάσεις υποψηφίων περί διερεύνησης του ενδεχόμενου να φύγουν από την Ευρώπη. Το ερώτημα είναι, αν υπάρχει απάντηση, αν καταγράφεται το θυμικό του πολίτη με τον ίδιο τρόπο στις εθνικές και στις ευρωπαϊκές εκλογές. Και ταυτόχρονα, εάν αυτό το βλέπουμε ενδεχομένως και μέσω της αποχής. Είναι κάτι το οποίο πάντα ως ποσοστό, ειδικά τα τελευταία χρόνια, εντυπωσιάζει, αλλά ακούμε λίγα λόγια, η αλήθεια είναι, στη δημόσια σφαίρα και σε ευρωπαϊκό επίπεδο για τα καταγεγραμμένα ποσοστά αποχής, για να μην μιλήσω σε εθνικό επίπεδο. Yeah, thanks a lot. So I will come back to the issue I mentioned earlier, is the change of the political landscape, and that's what Robin said as well. There is a huge change in Europe, also in the world, about the collapse of the traditional system of trust in traditional parties. And so now new parties emerge because people do not trust anymore the old system, and you have new parties emerging, and in many countries, and even in Spain, they can again, votes very easily when they brought issues. So you are, for instance, at the moment, the latest poll we have from YouGov in the UK, the first party is the Brexit Party at the next European elections, and the Brexit Party exists for a few days. So there is a huge volatility because there is a very low trust on traditional political parties, so the political landscape has changed, and now we have a more fragmented political scene, and so new parties emerge and divide the citizens, and it's more and more difficult to find a majority for political parties to govern, and we see that in many countries we have a lot of coalitions made of parties that will never have governed together. And it's in all Europe. So that's a very important aspect because it changed the way governments can govern. And then the question of abstention, so the similar issue is that do the political offer answer the citizens' concern? And we are going to see what's going to happen. We know that for European elections there has been a continuous decline in turnout. Last time it was stabilized, but it was around 42.61% in Europe, which is rather low. But we see also a decline in national elections of the turnout, and that's a very important aspect because it brings down the legitimacy of the people elected. And also it's very important to see who is going to be mobilized for the next elections. And the party who will, I think, answer or talk about the issues, because now we are more talking about issues than political parties, that people don't really vote now anymore as they were voting for a political party because they are from the lower class or the middle class will vote for this party. Now they vote for issues, and if a party emerge that answers some of the issues of the citizen, they would gain more voices. And for instance, the issue of immigration is one of them, and it's also explains the success of Lega in Italy or for the parties. So that would be my answer. Μέχρι να δώσω, Φρανσέσκα, το λόγο σε εσένα, αν έχουμε κάποιο ερώτημα για να προετοιμάζεστε και εσείς ή αν θέλετε, ο κύριος, στο τέλος, αν μπορούμε να πάμε το μικρόφωνο. Ναι. In the meantime, I want to add something about what was said before, and the idea of the Italian model. We did Italy, and now let's do the Italians, which is actually very relevant for Europe. But what I want to say is that counting on my experience in Africa and in the Middle East, my impression is that already as European,
we share much more in terms of identity and cultural identity that we do understand. And I can see it from the perspective of the others, the other countries surrounding Europe, and how do they look at us. So, as much as we are different from cultural reason, and there is a huge difference between Eastern Europe and Western Europe, and it's related to historical problem. And in Italy, this is an important debate because we had probably with France the biggest communist party in Europe, and the debate about the legacy of the communist experience in the Eastern Europe is very much discussed in Italy. But even assuming the differences, cultural differences, and of course economical, but there are two different speeds. Even assuming the difference between Eastern Europe and Western Europe, still, if you look at the way of facing political problem, welfare state, attitude toward worker rights, and I don't want to mention human rights because unfortunately in this moment this is not very much la page, but even human rights. So if you look at all these issues, we already have a European people which is very much different from all the other people in the countries around us. But I want to mention even United States, which has a completely different cultural background, attitude toward welfare state, the responsibility in terms of fiscal contribution and whatever. And the last issue is something which Kostas said before, and it's about the reason why so many immigrants are trying to reach Europe. Μόνο θα ήθελα λίγο πιο σύντομα, Φρανσέσκα, για να δώσουμε το λόγο και στο... Yeah. Very briefly, the reason is that I do not believe, for my experience, that the reason is that we are stabilizing or we destabilize that country. But the reason is that other countries are facing development in terms of demographical development and economical development, which Europe faced 200 or 100 years ago. So they are growing, they are younger than us, and they look at Europe as a model, as much as we do, to destabilize them, or as much as we didn't. They did it in Syria. They did it in Libya as well. I was there, and they did it because they were growing, they were young, they were educated, and they wanted a better future. And it was not at the beginning because of France, of Italy, or UK. Then we tried to apply our political and geopolitical influence, but they started because it's the nature of country in a developing period of their history. Σας ακούμε. Ναι, καλησπέρα. Να πω το όνομά μου. Ό,τι θέλετε. Ναι, ονομάζομαι Τάσος Μπάρος, εργάζομαι για την Εθνική Μονάδα του Εράσμους και θα πω 2-3 σκέψεις που νομίζω ανταποκρίνονται στον τίτλο που είναι «Οι προκλήσεις και τα διλήμματα». Το πρώτο που θέλω να πω είναι ότι αγαπώ ιδιαίτερα την Ευρώπη, διότι είμαι εκπαιδευτικός, έχω ταξιδέψει πάρα πολύ στην Ευρώπη και ταξίδεψα μέσα από προγράμματα Εράσμους. Επομένως, αυτό μου έδωσε τη δυνατότητα να δημιουργήσω ένα δίκτυο φίλων, συνεργατών, με ανθρώπους που συνεργάστηκα ερευνητικά και τώρα έχω την ευκαιρία να εργάζομαι για την πρόθεση αυτών των σχεδίων. Αυτό που θέλω να πω ακούγοντας τη συζήτηση και για το Brexit και για το δίλημμα των μεταναστών και της διαχείρισής τους και για το πρόγραμμα Εράσμους, ξεκινώντας από μια εμπειρία, εμείς που διαχειριζόμαστε όλα τα σχέδια στη χώρα, πάρα πολύ συχνά οι εκπαιδευτικοί επικοινωνούν μαζί μας για τη χρηματοδότηση, για τεχνικά κομμάτια, για τις μετακινήσεις, για τα προγράμματα και πάρα πολύ συχνά απογοητεύονται και θέλουν να τα παρατήσουν. Επομένως υπάρχει πολύ συχνά αυτή η αίσθηση ότι δεν έχουν κατανοήσει πραγματικά, παρότι υλοποιούν προγράμματα, ποια είναι η ουσία αυτών των προγραμμάτων και πόσα πολλά πράγματα κερδίζουν. Και πραγματικά τους λέμε ότι αυτό πρέπει να είναι μια γιορτή, να κάνουν διάχυση το πρόγραμμα στους εκπαιδευτικούς, στους μαθητές και να το απολαύσουν όσο μπορούν. Το λέω αυτό γιατί θέλω να καταλήξω ότι νομίζω έχουν υποθεί διάφορες ενδιαφέρουσες ιδέες. Νομίζω ότι η Ευρώπη είναι μια πολύ σημαντική ιδέα. Είναι μια πρόσφατη προσπάθεια. Φέρει πάρα πολύ χρόνο
νομίζω το είπε ο ομιλητής, διαφορετικές ταυτότητες. Είναι κάτι που είναι εφικτό, αλλά φέρει πάρα πολύ χρόνο διαφορετικές ταυτότητες να ενωθούν. Αλλά νομίζω ότι η Ευρώπη εστίασε πάρα πολύ στο οικονομικό κομμάτι, που είχε αξία στις αγορές, στους θεσμούς, στα τεχνικά, στην ανοικοδόμηση, και δεν έκανε μία καμπάνια πολύ μεγάλη στο να καταλάβει ο κόσμος τι είναι η Ευρώπη. Νομίζω ότι οι περισσότεροι δεν ξέρουν τι κινδυνεύουμε να χάσουμε όταν λέμε έξω από την Ευρώπη. Ξεκινάω από το απλό παράδειγμα της συμμετοχής στα ευρωπαϊκά προγράμματα, για να φτάσω στο κομμάτι του έξω από την Ευρώπη ή να φύγουν οι μετανάστες. Ακόμη και για τους μετανάστες, θεωρώ ότι μια κοινωνία δεν μπορεί να υποδεχτεί μετανάστες αν δεν έχει με το μέρος της τους πολίτες. Και αυτό που συνέβη τώρα είναι ότι η Ευρώπη δεν είχε προβλέψει την κρίση αυτή, και τώρα που έρχεται αυτή η κρίση, είναι αναγκασμένη να πει ότι αυτές είναι οι σημαντικότερες εκλογές, αλλά οι πολίτες θέλουν πάρα πολύ χρόνο να καταλάβουν τι είναι η Ευρώπη. Επομένως, νομίζω ότι η επόμενη κίνηση της Ευρώπης θα ήταν πολύ σημαντικό να εστιάσει στην εκπαίδευση των πολιτών της Ευρώπης για το πόσο σημαντική είναι αυτές οι κουλτούρες που συναντιόνται, πόσο σημαντική είναι η διαφορετική οπτική και πόσο δουλειά θέλει να συνυπάρξουμε, ότι αυτό είναι εφικτό, και φυσικά πόσα πράγματα κινδυνεύουμε να χάσουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και μετά στον κύριο Δρακόπουλο. Ναι. Να πω κάτι, αυτό που έχω καταλάβει ότι είναι ότι σιγά σιγά χανόμαστε τα έθνη. Ναι, να βοηθήσουμε, αλλά δεν μπορούμε, αφού χανόμαστε εμείς οι βάσεις. Χάνονται οι βάσεις, πώς θα βοηθήσουμε τους άλλους που έρχονται. Ότι το κύμα είναι τεράστιο, είναι ασύλληπτο, διαφορετικές προσωπικότητες, πολιτισμοί. Εγώ μένω εδώ πέρα στη γειτονιά, είμαι λίγο πιο κάτω. Και οι άνθρωποι, ναι, κατά κύριο λόγο είναι χαμένοι. Όλοι αυτοί που έρχονται είναι χαμένοι και δεν ξέρουν πού πάνε και τι κάνουν. Ένα κινητό στο χέρι έχουν, κάνουν βόλτες και θα κλείσω ότι άμα καταρχήν η θέση δικιά μου πιστεύω ότι θα πρέπει, αν θέλουμε να βοηθήσουμε πραγματικά αυτούς, τη μετανάστευση η οποία είναι προκεκλημένη και τα λοιπά, είναι στημένα για μένα προσωπικά αυτά, θα μπορούσαμε τα κράτη σιγά σιγά να συνεννοούμαστε ώστε να φτιάξουμε τις χώρες τους, σιγά σιγά να πάνε εκεί που το DNA τους μεγάλωσε, εκεί αναπτύχθηκαν οι άνθρωποι αυτοί, αυτά είναι και ο ήλιος τους που έχουν, τα μαγνητικά τους πεδία είναι στη γη που ζουν. Επομένως, δεν μου βγαίνει τώρα παρακάτω από κάτι, πιστεύω να καταλάβατε. Και όσο για το Εράσμους και αυτά, είναι κάτι πολύ ψηλά πράγματα. Δηλαδή, εμείς χανόμαστε. Δηλαδή, δεν ξέρω, είναι ωραία, ναι, να γνωρίσω τον συνάνθρωπό μου σε καλές συνθήκες, όχι έτσι χαμένα και που πάμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Έχει έρθει και ένα ερώτημα μέχρι να φέρουμε το μικρόφωνο. Θα το δείτε πόσο μετά, θα σηκώσει μεγάλη συζήτηση. Just a question mainly for Nicolas and for Francesca. It's about immigration. We talk about immigration. How can we talk about it when in Europe there's no real policy on immigration? So we end up talking about what's going on in Greece and Italy. There's no policy. So we talk about educating the people when Europe itself, the actual entity, has no policy. So we end up getting whatever you can say, getting the bad immigrants in anyway because they will get in, and you can absorb any of the good ones that Europe needs because of the demographics and of the culture. But I think we're not talking about the real problem, which is at the top of the line, at the top of the entity, there's no policy. So this is a complete failure of the European political institution. Okay, thanks for the question. This is clearly a problem. So clearly the main problem that facing Europe for the citizen is migration, as I told, but also when we ask people, we know that people want more Europe to act in common for migration. And it's clearly a problem that member states are divided about the policy to implement. And there hasn't been any solution for that. And it creates a lot of disappointment, and it's but Europe is good. Yeah, I mean, I'm telling you what the citizens think. I tell you that governments are divided on this question, and Europe is the national governments together building Europe. So they can't reach a solution. Having policies that are going to apply to the whole of Europe. On migration, and this is mostly a competence on the member states together. So this is why it's so difficult
to find an answer. I mean, but I think you're avoiding the question. No, I'm not. No. When I'm saying avoiding, again, I go back. I'm very critical on Europe on the top. Yeah. The European Parliament is there to do what? To start establishing. So we all talk about the differences in the national governments, but it has to start somewhere. If we're going to have Europe, you need the European Parliament, which is going to be, empowered to develop a policy. And there's no policy. So we talk about educating people about what? There's nothing to educate them. And you end up with the problems Greece, Italy, and etc. I do believe that we join an economical union, and then unfortunately not much more than this. Where do you see the actual economic union? An economical union, a Schengen, there is an economical union. I mean, in terms of the movement of and not trades. very successful, yeah. Yeah, but I don't want to say if it's good or bad, but for sure there is a union from the economical point of view, and there is not a union on the other issue. And you are so right on tackling the issue of immigration that I can tell you that the new wave of I could say also racist attitude in Italy, it's something really very, very weird for Italy, which has always been a country of, like even Muslim immigrants like to stay much more, unfortunately, than in France. But it's a new wave, and I do believe that it comes from the failure of having a common policy on it, and it's all about tackling the issue just when it happens. So, for example, we have like the crisis after 2011 and the Arab Springs, and so what to do now? We have to share the number of people arriving. Okay, and then tomorrow the next problem. And there is not a strategy or a long-term planning policy, and you are definitely right. And personally, I do believe that the better attitude would be to think about legal channel, because all of the countries, as much as other countries say no, we need, not only for economical reason, but also for cultural reason, instead to be close, but to have legal channel. Then when it comes to refugee or people escaping from war, it's a different issue. But you're definitely right. And in Italy, I don't know about other countries, but for sure in Italy, this anger, this rage that I can't see against the other, it's really something new, very, very new. Μήπως μπορώ. Σίγουρα η Ευρώπη δεν έχει ενιαία μεταναστευτική πολιτική και δεν μπορεί να έχει, γιατί δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε μεταξύ μας οι διάφορες χώρες. Είναι πάρα πολύ απλό. Και δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε διότι δεν μπορούμε να επιβάλλουμε απόφαση διαπλειοψηφίας. Διότι το θέμα αυτό θεωρείται τόσο ευαίσθητο, σχεδόν υπαρξιακό, για πολλές ευρωπαϊκές χώρες, που είδατε για παράδειγμα ότι υπάρχει και μια απόφαση διαπλειοψηφίας να έχουμε ποσοστώσεις για τους μετανάστες. Οι Ούγγροι, οι Πολωνοί λένε over a dead body. Δεν πρόκειται να περάσει και δεν μπορούμε να το εφαρμόσουμε. Η Ευρώπη δεν είναι ένα ενιαίο κράτος που μπορεί να επιβάλλει σε τέτοια ευαίσθητα θέματα μια απόφαση της πλειοψηφίας στη μειοψηφία. Και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο σίγουρα δεν έχει την ικανότητα να αποφασίσει για αυτά τα πράγματα, αλλά θα πήγαινα και λίγο παραπέρα. Γιατί στις Ηνωμένες Πολιτείες έχουμε σαφή πολιτική στο θέμα της μετανάστευσης. Δηλαδή, αν δείτε τις διαφορές που υπάρχουν μεταξύ Προέδρου, Κογκρέσου, υπάρχει θέμα. Η Ευρώπη είναι πολύ πιο αποκεντρωμένη από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Και θα πρόσθετα και κάτι άλλο. Νομίζω ότι το μεταναστευτικό θέμα θα παραμείνει ίσως το πιο σημαντικό θέμα και πρόβλημα που θα αντιμετωπίζει η Ευρώπη τα επόμενα χρόνια. Για έναν πάρα πολύ απλό λόγο. Διότι οι δημογραφικές εξελίξεις, στην Αφρική κυρίως, και η κατάσταση της γειτονιάς γύρω από την Ευρώπη είναι τέτοια, που η μεταναστευτική πίεση θα είναι μεγάλη για τα επόμενα χρόνια και τις επόμενες δεκαετίες. Και φοβάμαι ότι πολλές ευρωπαϊκές κοινωνίες έχουν πλέον ξεπεράσει το όριο ανοχής. Και αν δεν λάβουμε αυτό υπόψη, θα έχουμε ενίσχυση φασιστικών κομμάτων σε πάρα πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Άρα η Ευρώπη αντιμετωπίζει ένα τεράστιο πρόβλημα, στο οποίο δεν υπάρχει απλή λύση. Δεν είναι καθόλου απλό να αποφασίσεις τι κάνεις στο θέμα αυτό. Αυτό το πράγμα να συζητιέται τώρα για τις εκλογές. Δηλαδή, αν υπάρχει πιο σπουδαίο πράγμα, είναι αυτό το πράγμα. Συζητιέται και βγαίνει ο κύριος Ορμπάν
και λέει ότι εμείς την Ουγγαρία θα τη διαφυλάξουμε ως χώρα καθαρόαιμων Ούγγρων χριστιανών και ότι μουσουλμάνος δεν θα μπει στη χώρα μας. Άρα δεν υπάρχει Ευρώπη. Σε αυτό δεν υπάρχει Ευρώπη. Πάντως, σε συνέχεια της τοποθέτησης σας, κύριε Τσούκαλη, έχει έρθει ένα ερώτημα, επιτρέψτε μου. Μήπως έχει έρθει η ώρα για την Ευρωπαϊκή Ένωση να κάνει την αυτοκριτική της και να επαναπροσδιοριστεί? Και συγκεκριμένα μας λένε ότι η άνοδος της πόλωσης του λαϊκισμού, η έλλειψη εμπιστοσύνης στους ευρωπαϊκούς θεσμούς δεν οφείλεται μόνο στο προσφυγικό ζήτημα, αλλά οφείλεται στην αποτυχία των φιλελεύθερων δημοκρατικών πολιτικών που έως σήμερα έχουν εφαρμοστεί. Σε συνέχεια, λοιπόν, του κινδύνου για άνοδο, περαιτέρω άνοδο, γιατί η άνοδος είναι εδώ, της ακροδεξιάς, με δεδομένο και το λαϊκισμό, εδώ μπορούμε να συμπεράνουμε ταυτόχρονα ότι μιλάμε και για μια αποτυχία του φιλελεύθερου μοντέλου. Και να το πάω και ένα βήμα παραπέρα για να απαντήσετε συνολικά, είναι κάτι το οποίο και εσωτερικά εδώ στην Ελλάδα ο φιλελευθερισμός έχει αποκτήσει μια ταυτότητα και έχει αποτελέσει μια ταμπέλα. Τώρα το φιλελευθερισμό που τον βρήκαμε στην Ελλάδα δεν ξέρω. Γιατί εγώ για άλλες χώρες ξέρω που μιλάνε για φιλελευθερισμό και φιλελεύθερες πολιτικές, αλλά η Ελλάδα και οικονομικός φιλελευθερισμός είναι δύο έννοιες σχεδόν αντιφατικές. Άρα δεν νομίζω το πρόβλημα είναι ο φιλελευθερισμός, είναι μια χώρα που χρεοκόπησε. Γιατί χρεοκόπησε για μια συγκεκριμένη μορφή διακυβέρνησης. Αυτό δεν είναι φιλελευθερισμός. Έτσι. Σίγουρα η αύξηση της αγανάκτησης σε ένα σημαντικό κομμάτι των ευρωπαϊκών κοινωνιών έχει πραγματικές ρίζες και έχει να κάνει με αποτυχίες μεγάλες, πολιτικές σε διάφορα θέματα. Δηλαδή, παράδειγμα, η μεγάλη χρηματοπιστωτική φούσκα που έσκασε το 2007-2008 είναι προϊόν αποτυχίας πολιτικής και οικονομικής. Και αυτό το χρεώθηκαν οι κυβερνήσεις που κυβερνούσαν τις διάφορες χώρες για πολλά χρόνια. Και υποψιάζομαι ότι οι επιπτώσεις, οι συνέπειες αυτής της κρίσης θα πάρουν αρκετό χρονικό διάστημα, δεν έχουν εξαντληθεί μέχρι σήμερα. Το άσχημο είναι ότι όντως έχουμε να κάνουμε αποτυχίες, δημιουργήθηκε ένα κενό πολιτικό. Το επικίνδυνο ποιο είναι? Ότι το κενό αυτό πάνε να το καλύψουν οι δημαγωγοί. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν αμφισβητώ καθόλου τις αποτυχίες προηγούμενων διακυβερνήσεων. Το πρόβλημά μου είναι όταν δημιουργείται ένα κενό και στο κενό έρχονται δημαγωγοί με εύκολες, ανώδυνες απαντήσεις σε σύνθετα προβλήματα. Και εκεί έχουμε πρόβλημα. Just to come in on a couple of these points. There was a question right at the beginning. You know, Europe has failed. My view is very simple. National governments have failed. They've hidden behind the European Union for not taking the tough decisions. This includes the UK, by the way. The UK did not need to leave the EU to fix its problems. It may fix its problems when it leaves them, but whether it's national infrastructure, our primary education systems are not strong enough in the UK. In many parts of continental Europe, your higher education systems are not strong enough. We don't have a deep capital market. You can't invest in new tech companies. We don't have enough venture capital. We've got infrastructure, energy, transport that doesn't cut across borders. We've sat in an exalted position, assuming that as Europeans we're at the top of the global economy food chain, and waited, and the rest of the world's come up behind us and is eating our lunch. And it's not the EU that's going to fix this. It is national governments that have to step up in all of the areas where they have competence, which is in all those areas I've just described. The EU is a means to leverage national strength. It cannot compensate for national weakness. If you've got relatively strong European governments doing relatively good policies, the EU can then create a multiplier effect to make Europe successful as a group of diverse nation states in that context. But the European Union is not going to fix our problems for us, as the UK, by the way, will discover if it leaves the EU. There was just one very important question, I thought, from the back of the room, that the nations are disappearing under immigration. And I think that question deserves addressing. I mean, look, the way I think about it, nations do not need to disappear because of immigration, providing the nations have a sense of cultural identity and strength that is strong, and providing they have a way of integrating immigrants. And that means job opportunities as well. It means opportunities for them to learn the language and opportunities to go back, but having a legal route to migration and legal routes to immigration are essential. If you're an illegal immigrant,
you will never integrate, and that causes all sorts of problems for the future. I think the EU's biggest failure is not dealing with illegal migration, is not having a good enough policy for legal migration, which the US just about has. Κύριε Βαρότσο. Μιλάμε τώρα για θέματα. Κάνουμε πάντα, νομίζω, αυτό το λάθος, γιατί δεν κοιτάμε τους λόγους που συμβαίνει αυτό. Δηλαδή λέμε πώς θα λύσουμε το πρόβλημα με το immigration, πώς θα λύσουμε το πρόβλημα με τους μετανάστες. Αρχίζουμε και λέμε, λοιπόν, θα κάνουμε camps στη Λέσβο, θα κάνουμε εκείνο, θα κάνουμε split στην Ευρώπη, άλλοι δεν δέχονται. Προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε, φυσικά, είναι φυσικό αυτό να προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα το οποίο προέκυψε. Όμως, εγώ θα επιμείνω ότι η υπόθεση της εισβολής, σε παρένθεση το εισβολής, όλων αυτών των ανθρώπων, έχουμε πολύ μεγάλη ευθύνη τα ευρωπαϊκά κράτη, η ευρωπαϊκή κοινότητα με την εξωτερική πολιτική. Η καταστροφή της Λιβύης, παραδείγματος χάρη, η μη βοήθεια σε αυτά τα κράτη να μπορέσουν να αναπτυχθούν παραγωγικά και να δημιουργήσουν πολιτισμούς αξιοπρέπειας και δημοκρατίας στη Βόρεια Αφρική. Η εξωτερική πολιτική της ευρωπαϊκής κοινότητας, η οποία πραγματικά αποσταθεροποίησε την Βόρεια Αφρική, και θα επιμείνω σε αυτό, άνοιξε τους ασκούς του αιώλου. Δεν είναι μόνο, βεβαίως υπήρχαν κράτη τα οποία είχαν πρόβλημα στην γειτονιά μας και άνθρωποι οι οποίοι ανέβηκαν κοινωνικά και οικονομικά λιγάκι και θέλανε να βλέπαν την Ευρώπη σαν ένα όνειρο και θέλουν να έρθουν στην Ευρώπη, βεβαίως όλο αυτό. Αλλά αυτές οι μάζες και αυτή η κρίση που δημιουργήθηκε αυτή τη στιγμή δημιουργήθηκε με βίαιες επεμβάσεις. Με τη Λιβύη, με η πολιτική στη Συρία, η απάθεια με την οποία η ευρωπαϊκή κοινότητα χειρίστηκε το θέμα της Συρίας, η διαχρονική πολιτική των ευρωπαϊκών κρατών απέναντι στην Αφρική, παραδείγματος χάρη, που πάντα ο στόχος της είναι να πάρει τις πρώτες ύλες, ας πούμε, χωρίς να δημιουργήσει μια υποδομή εκεί, να μπορέσει να αναπτυχθεί ένα κράτος, να μπορέσει να δημιουργηθεί ένας πολιτισμός. Έχουμε πολύ μεγάλες ευθύνες ως Ευρωπαίοι, θα έλεγα, για αυτό το φαινόμενο. Ρωτάμε πώς θα λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Και δεν αναρωτιόμαστε αυτή την από δεκαετίες και εκατονταδεκαετίες πίσω πολιτική η οποία εφαρμόστηκε από τα ισχυρά ευρωπαϊκά κράτη απέναντι στην Αφρική. Αυτή τη στιγμή έχουμε καταστραμμένα κράτη στα πόδια μας και αναρωτιόμαστε γιατί έρχονται όλοι αυτοί. Πρέπει να ανοίξουμε μια συζήτηση γεωπολιτικού και ανθρωπιστικού προβλήματος. Καταλαβαίνετε. Αυτό είναι το θέμα. Όταν δημιουργηθεί καταστροφή, όταν σπάσει σωλήνα, πρέπει να μαζέψεις τα νερά από κάτω και να λες Παναγία μου, πλημμυρίσαμε. Αυτή τη στιγμή έχουμε πλημμυρίσει, αλλά έπρεπε να κοιτάξουμε τη σωλήνα πριν, να κρατήσουμε μια πολιτική συντήρησης στη σωλήνα, θα έλεγα εγώ. Δηλαδή, πρέπει να κάνουμε μια κριτική, αυτοκριτική, ουσιαστική στην Ευρώπη. Γιατί συνέβη η οικονομική κρίση, οι λάθος πολιτικές αυτές. Διότι, δηλαδή, καταλαβαίνετε που είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα και τη μεγάλη κρίση, αναρωτιόμαστε αυτή τη στιγμή γιατί ανεβαίνουν τα ακροδεξιά κόμματα και τα λαϊκιστικά κόμματα. Και μένουμε έκπληκτοι, θα ανέβουν τα λαϊκιστικά κόμματα. Αφού βουλιάξαμε σε πάρα πολλά σημεία και στην οικονομία και στην κοινωνική πολιτική. Μιλάμε για το Εράσμους. Εγώ είμαι καθηγητής, είχα πολλούς φοιτητές με Εράσμους στο πανεπιστήμιο και βέβαια ήταν ένα πάρα πολύ θετικό πρόγραμμα και χαίρομαι που επεκτείνεται και σε όλη την Ευρώπη και σε όλα τα άλλα επαγγέλματα κτλ. Αλλά το είπε και κάποιος από κάτω, κύριος, ότι
θα πρέπει να βάλουμε το βάρος μας στην μεγαλύτερη ένωση και κατανόηση μεταξύ των λαών. Το βάρος και η πρώτη πολιτική που θα πρέπει να παλέψει η Ευρώπη αυτή τη στιγμή είναι η πολιτισμική συνοχή. Ήταν συγκινητικό προχθές όταν κάηκε η εκκλησία της Νότρ Ντάμ, έτσι, ότι όλοι δακρύσανε στην Ευρώπη. Λοιπόν, χρειαζόμαστε σύμβολα πολιτισμικά τα οποία να μας ενώνουν και εκεί να ξαναδημιουργήσουμε ποια είναι τα σύμβολα, τα πολιτισμικά τα οποία μας ενώνουν και να δουλέψουμε πάνω σε αυτό το πράγμα. Διότι πραγματικά έχετε δίκιο όλοι σας όταν λέτε ότι υπάρχουν φυγοκεντρικές δυνάμεις με λαϊκιστικά κόμματα και μιλάμε και λίγο με συνομπισμό απέναντι σε αυτά τα λαϊκιστικά. Ποιοι είναι οι λαϊκιστές? Οι λαϊκιστές είναι άνθρωποι που ψηφίσαν αριστερά πριν από λίγα χρόνια. Έτσι δεν είναι? Αυτοί οι άνθρωποι οι λαϊκιστές ήταν, μην κοιτάτε τους leader, να δούμε στη Βόρεια Ιταλία ήταν όλοι κόκκινοι πριν από 2 δεκαετίες. Αυτή τη στιγμή είναι όλοι Λέγκα του Βορρά. Ας πούμε, οι ίδιοι άνθρωποι, ας πούμε. Άρα κάτι συνέβη, άρα κάποια πολιτική λάθος έγινε. Άρα πρέπει να δούμε αυτά τα πράγματα. Και επιμένω, έχετε δίκιο που λέτε ότι το μεγάλο πρόβλημα στην ευρωπαϊκή κοινότητα τα επόμενα χρόνια θα είναι η υπόθεση των ξένων που έρχονται μέσα στην ευρωπαϊκή κοινότητα. Βεβαίως θα είναι, διότι η πολιτική της ευρωπαϊκής κοινότητας, η εξωτερική πολιτική είναι aggressive, είναι επιθετική και πρέπει να αλλάξει όλη η στρατηγική απέναντι σε αυτά τα κράτη. Θα έλεγα εγώ. Αν μου επιτρέπετε. Ναι, βεβαίως. Μία πολύ σύντομη, γιατί να ολοκληρώσουμε γενικά τη συζήτησή μας. Εκεί που διαφωνούμε, νομίζω, με τον κύριο Βαρότσο, είναι στο εξής. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι η Ευρώπη έκανε πολλά λάθη. Δεν αμφιβάλλω καθόλου για τις αρνητικές συνέπειες της απεικιοκρατίας, αν θέλετε να πάμε 1,5 αιώνα πίσω. Αλλά μην υποτιμάτε επίσης την ικανότητα χωρών να κακοκυβερνιόνται. Και ότι η Ευρώπη δεν μπορεί να λύσει το πρόβλημα της Αφρικής, ούτε της Μέσης Ανατολής μόνη της. Αυτό είναι λαϊκισμός. Πιστεύω ότι οι περισσότερες χώρες της Αφρικής έχουν τεράστιο πρόβλημα κακής διακυβέρνησης και αυτό δεν μπορούν να το λύσουν οι Ευρωπαίοι. Άρα το πρόβλημα υπάρχει και δεν επιδέχεται έξωθεν λύσεις. Μπορούμε να βοηθήσουμε, αλλά η βοήθεια αυτή θα έχει περιορισμένες συνέπειες. Αυτό φοβάμαι. Και αυτό ακριβώς δεν βλέπω εύκολη λύση. Σας ευχαριστούμε πολύ. I think the EU has been more guilty of neglect than it has of aggression in its neighbourhood. I think local dysfunction and EU neglect is my worry. Λοιπόν, είδα 2 χέρια, 3. Πολύ σύντομες ερωτήσεις με πολύ σύντομες απαντήσεις από έναν κάθε φορά. Παρακαλώ πολύ. Okay, sorry. Good evening. I'll try to be brief. I always thought that the European project wasn't only about economic and political cooperation, but also about principles of democracy and human rights. Sadly, in practice, we know that's not the case, not only in foreign policy, but increasingly within Europe. In this case, or in this context, my question is, how can someone like me, who loves Europe in many aspects, come to trust European institutions that talk so much about democracy and human rights, but then are so happy to support states like, say, Spain, that has go back to have political prisoners or ignoring democratic principles? How can we really come to trust the institutions in this context? Ποιος θα ήθελε να απαντήσει? Σύντομα μόνο, παρακαλώ. I sense a poisoned chalice, to use a European expression. I'm not going to judge the democracy of European institutions by how they handle the Catalan problem. I will judge the quality of Spanish institutions by how they handle the Catalan problem. And I think Spanish institutions have shown themselves to be brittle, though I'd say it's got one of the most devolved sets of governments of any European country, with its autonomous regions and so on. But I think the bigger dilemma is twofold. Will members of the European Union, for the price,
I don't think it's a price, but for the right of being members of the European Union, continue to uphold the core values, which are rule of law, independent civil societies, independent media to the best of our ability. I mean, these are the tests. And at the moment, this is a battle. It's going on in Poland. It's going on vis-à-vis Hungary. This European election is about that. Viktor Orban has been expelled from the European People's Party, or suspended, I think, was the solution, not expelled. That's maybe not a bad solution. But I think that is the big battle right now, is for the soul, in a way, of what Europe was about and made it distinctive, which grew from the Second World War and the distinction between what Western Europe was and now Central Europe vis-à-vis the communist East led by totalitarian governments. If we do not believe and commit on that, it's just ultimate failure. And this is also the Council of Europe, it's the European Court of Human Rights. There's a whole web of institutions that I think we muck around with or do not support at our very great peril. Having said that, not to dodge another difficult question, we have to start by imposing our standards on ourselves. Our ability to force standards on others is difficult. Do not judge any European government or the European Union institutions too harshly by their inability to change other governments. Back to Lucas's point before, we can only go so far. In the end, other countries have to change themselves. Thank you. Ευχαριστώ. Έχω μία ερώτηση σε μία ερώτηση, σε αυτή που μια απορία μάλλον, σε αυτή που διατυπώθηκε γραπτός. Ο όρος φιλελευθερισμός αναφερόταν σε μια πολιτική θεωρία ή στην εφαρμογή του φιλελευθερισμού στην οικονομία, δηλαδή στο νεοφιλελευθερισμό, αν αυτό είναι το πρόβλημα. Το ερώτημα έχει έρθει διαδικτυακά, δεν είναι εδώ ο άνθρωπος και που έχει διατυπώσει, αλλά αναφερόταν στις νεοφιλελεύθερες πολιτικές που εφαρμόζονται στην Ευρώπη. Αυτή ήταν η διατύπωση. Και μια ερώτηση προς τον κύριο Τσούκαλη. Θεωρείτε ότι είναι πιο επικίνδυνη οι δημαγωγοί που έρχονται με απλές ή απλοϊκές λύσεις ή αυτοί που δημιουργούν τα σύνθετα προβλήματα? Τα σύνθετα προβλήματα είναι κομμάτι της πραγματικότητας στην οποία ζούμε. Το ότι κυβερνήσεις σε διάφορες χώρες απέτυχαν λιγότερο ή περισσότερο να δώσουν πιστικές απαντήσεις, σίγουρα είναι ένα πρόβλημα. Αλλά δεν λύνεις το πρόβλημα αυτό προσποιούμενος ότι έχεις απλή απάντηση. Δηλαδή, να σας δώσω πολύ συγκεκριμένο παράδειγμα. Η δική μας χώρα, πάρουμε την Ελλάδα, η δική μας χώρα χρεοκόπησε το 2009-10. Η χρεοκοπία αυτή οφειλόταν στην αδυναμία των προηγούμενων κυβερνήσεων να διαχειριστούν μια δύσκολη πολιτική και οικονομική κατάσταση. Πίσω όμως από αυτό υπήρχε και μια ολόκληρη κοινωνία, η οποία σε μεγάλο ποσοστό αρνιόταν αλλαγές και μεταρρυθμίσεις. Και όσοι είχαν τολμήσει πριν από το 2009 να πούνε ότι η χώρα οδηγείται στη χρεοκοπία, ο ελληνικός λαός τους μαύρισε συστηματικά, διακομματικά. Άρα υπάρχει ευθύνη πολιτική, υπάρχει και ευθύνη μιας κοινωνίας γενικότερα. Χρεοκοπεί. Και πρέπει να αναλάβει την ευθύνη για τη χρεοκοπία αυτή, να αναλάβουν μάλλον αυτοί που κυβερνήσαν τη χώρα μέχρι τότε. Δεν είναι όμως απάντηση να έρχεσαι εσύ και να προσποιείσαι ότι με το μαγικό σου ραβδί θα λύσεις όλα τα προβλήματα, διότι τότε οδηγεί σε πλήρη απογοήτευση τον κόσμο. Και αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο για τη δημοκρατία. Γιατί τότε καταλήγει ο άλλος στο συμπέρασμα ότι όλοι είναι ίδιοι. Και τίποτα δεν πρόκειται να λυθεί, τίποτα δεν πρόκειται να απαντηθεί. Αυτό είναι το χειρότερο πρόβλημα για μια δημοκρατία. Και είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Σας ευχαριστούμε. Τελευταία ερώτηση. Ναι. Καταρχήν να ευχαριστήσω γιατί η σημερινή διάλογη ήταν εξαιρετική και ευχαριστώ και την κυρία Μπουσδούκου, αλλά με κάποιο τρόπο συμφώνησα με όλους, κάτι που δεν μου συμβαίνει συχνά. Φαίνεται κάτι κρυμμένο, κοινό είχατε όλοι σας, ίσως όλοι μας εδώ. Αφού λοιπόν ευχαριστήσω, ήθελα να πω ότι πραγματικά, όπως είπε και ο κύριος Δρακόπουλος, πρέπει να είμαστε αυστηροί με την Ευρώπη. Κάτι πρέπει να γίνει και γρήγορα.
Δηλαδή, δεν με ευχαριστεί που ο μέσος όρος που λέγατε με τους αριθμούς, πολύ ωραίο, Νίκολας Κουβάβη, δηλαδή, δεν είναι καλά τα πράγματα αν το ένα μας χέρι είναι στη φωτιά και το άλλο είναι στον πάγο. Κατά μέσο όρο νιώθουμε ότι η θερμοκρασία είναι εντάξει, αλλά δεν τα έχουμε λύσει τα προβλήματά μας. Δηλαδή, πρέπει να κάνουμε πολλά πράγματα στην Ευρώπη. Μια ιδέα που μου ήρθε, επειδή άκουσα τα θέματα του Εράσμους και είναι το θέμα που ξέρω καλά, είναι παιδιά της τρίτης, όταν τελειώσουν τα λύκεια στην Ευρώπη και είναι Ευρωπαίοι πολίτες, ένα χρόνο να ασχοληθούν με πολιτισμικά προγράμματα κάπως υποχρεωτικά. Δηλαδή να εμπλακούν είτε με Εράσμους είτε με κάτι. Το έχω δει στην καριέρα μου. Είναι εξαιρετικά θετικό για αυτά τα παιδιά και μετά αντιμετωπίζουν την Ευρώπη έχοντας καταθέσει τα δικά τους στοιχεία, αλλά έχοντας κάνει ένα melting pot και έχοντας καταλάβει τι σημαίνει αυτό το πολιτισμικό που έχουμε δει στην Ευρώπη σαν επιτυχία, γιατί το οικονομικό σαφώς είναι αποτυχία μέχρι σήμερα. Σας ευχαριστώ και πάλι. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Σας ευχαριστούμε θερμά που ήσασταν μαζί μας σήμερα στη συζήτηση από τις Βρυξέλλες, την Ιταλία, το Λονδίνο, την Αθήνα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και τον κύριο Τσοπλίδη από το Στρασβούργο που τον βρήκαμε. Ευχαριστούμε πολύ και εσάς, κύριε Αποστολίδη. Περιμένουμε η συνέχεια με το ντοκιμαντέρ και αμέσως μετά η ψήφος στις 26 Μαΐου. Λίγο νωρίτερα στις 16 Μαΐου όμως θα είναι η επόμενη διάλογη. Το ραντεβού μας, εκεί όπου θα συζητήσουμε για την Αφρική και συγκεκριμένα για την αφρικανική κοινότητα στην Αθήνα. Να λοιπόν που γίνονται συζητήσεις, κύριε Βαρότσο, μπορείτε να έρθετε στην αγορά της Κυψέλης, θα μας βρείτε και εκεί θα δούμε πώς έχουν οι δύο πολιτισμοί επηρεαστεί αμοιβαία σε κάθε επίπεδο, όσο μακριά κι αν είναι, θα τους έχουμε μαζί μας και θα ανοίξουμε, ξαναλέω, αυτή τη συζήτηση. Καλή συνέχεια σε όλους.